λες. Ήταν 33 χρόνια η ενασχόλησή μου με το Κυπριακό. Με έχουν βαρεθεί να με βλέπουν και γι' αυτό έχω τραβηχτεί πίσω. Υπάρχουν νέοι ερευνητές, υπάρχουν νέοι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να βγάλουν καινούργια στοιχεία. Έχω κάνει πίσω και παρακολουθώ. Άλλες φορές είναι, ας το πω, βαδίζουν στη σωστή κατεύθυνση, άλλες φορές βαδίζουν σε λάθος κατεύθυνση, αλλά δεν είναι για μένα να το αξιολογήσω. Εγώ ήδη έχω κατασταλάξει 100% το τι έγινε τότε. Μου δημιούργησε πρόβλημα στον ψυχισμό μου όλη αυτή η έρευνα, έχει υπόψη σου. Και κάποια στιγμή με οδήγησε να έρθω να μείνω και εδώ στην Κύπρο. Και τα πράγματα τα βλέπω τελείως αποστασιοποιημένα και με τα βιβλία που βγαίνουν και με τα άρθρα που γράφονται και με τις συνεντεύξεις που παίρνονται. Τα βλέπω με κάποια από κάποια απόσταση, δεν παρεμβαίνω. Προσπαθώ να μην παρεμβαίνω, μόνο όταν βλέπω κάτι εξόφθαλμα πράγματα που είναι τελείως ανιστόρητα, να πω ρε παιδιά, μήπως κάνετε λάθος, ξέρω εγώ. Δεν μπαίνω στη διαδικασία ούτε πλέον της αντιμαχίας, ούτε του διαψηφισμού, γιατί δεν έχει νόημα. Δηλαδή, ό,τι ήταν να κάνω, εγώ το έκανα. Ασχολήθηκα πάρα πολύ. Ακόμα και σήμερα βέβαια βρίσκονται κάποιοι και λένε ποιος είναι αυτός ο Δημητριάδης που μιλάει για το 1974, ξέρω εγώ. Να σε διακόψω, κάποια στιγμή όταν ξεκίνησα να διαβάζω διάφορα άρθρα στο ίντερνετ, έχει πολύ καλή πηγή πληροφοριών το ίντερνετ και γενικά το YouTube. Υπάρχουν δηλαδή πολλά βίντεο, μπορεί να δει κάποιος από την ταραγμένη εκείνη περίοδο και πριν από αυτή. Από πολλά γνωστά κανάλια. Αν πατήσεις archive, το archive μαζί με τι σε ενδιαφέρει, Cyprus ή οτιδήποτε, θα στα βγάλει κατευθείαν. Δηλαδή όλα είναι φανερά. Ναι. Όταν κοιτούσα στο ίντερνετ, κάποια στιγμή έπεσε η μάχη της ΕΔΙΚ μπροστά μου. Ναι. Παρατήρησα ότι σε κάποια σχόλια στο Facebook σε είχαν σαν ελδικάριο μαχητή. Εν τω μεταξύ δεν ήξερα ότι υπάρχει αυτό το μπάχαλο, αυτό το χάος γενικά με τους βετεράνους. Έχουμε καταλήξει να έχουμε τους περισσότερους μαχητές, ξέρω εγώ, στην Κύπρο, αλλά παρόλα αυτά χάσαμε το 36% της Κύπρου ουσιαστικά και όλοι έχουν βγει και λένε τη δικιά τους ιστορία. Άλλοι σε λένε παλέμαχο, άλλοι σε λένε ότι είσαι πατριδοκάπηλος. Κώστα, έχεις κάνει περιουσία από αυτά τα βιβλία. Τι λεφτά παίρνουν, τι εισόδημα. Για να κάνεις περιουσία από τα βιβλία ή έστω να έχεις ένα εισόδημα από τα βιβλία, γιατί έχει υπόψη σου, όλοι όσοι μιλάνε φαντάζονται ότι αυτοί που γράφουν ένα βιβλίο και οικονομήσανε. Λοιπόν, σε πληροφορώ και μπορούν να το επιβεβαιώσουν όλοι όσοι έχουν γράψει βιβλία και είναι στην κατηγορία τη δική μου, δεν έχουν βγάλει πενηνταράκι, πολλές φορές βάλαν και από την τσέπη τους. Αλλά αυτό δεν μπορεί να το καταλάβει ο τελευταίος. Ο άλλος νομίζει για να βγάλεις λεφτά από βιβλίο πρέπει να είσαι κάποιος επώνυμος, αναγνωρίσιμος, γιατί επώνυμοι είμαστε όλοι μας, επώνυμο έχουμε όλοι μας. Κάποιος αναγνωρίσιμος και να πάει να το κάνεις, ξέρω εγώ, στο Λιβάνι. Μάλιστα. Την έκδοση. Που θα βάλει διαφήμιση σε όλα τα περιοδικά, σε όλες τις εφημερίδες, από το πρωί μέχρι το βράδυ και θα κάνεις ένα, ξέρω εγώ, τιράζ, ξέρω εγώ, 80-100 βιβλία, που εκεί ναι, θα βγάλεις κάποια λεφτά. Δεν θα βγάλεις πάρα πολλά λεφτά. Έχει υπόψη για τα ποσοστά των δικαιωμάτων του συγγραφέα δεν είναι τόσο μεγάλα. Αλλά, εν διάθεση περιπτώσει, για όλους εμάς που ας το πούμε, οι εκδόσεις δεν είναι στον Λιβάνι, και κάνω διαφήμιση τώρα στο Λιβάνι, γιατί είναι ένας εκδοτικός οίκος που βγάζει βιβλία αναγνωρίσιμων τύπων, κατά βάση. Πολιτικών και τέτοια πράγματα. Δεν βγάζεις λεφτά. Αλλά εντάξει, ο καθένας μπορεί να φαντάζεται ό,τι θέλει. Η ουσία είναι ότι όχι, δεν βγάζεις λεφτά. Είναι γεγονός ότι όλη αυτή η κουβέντα, παρέκαμψα το ιστορικό κομμάτι αυτή τη στιγμή, το κάνω επίτηδες γιατί έχεις βγάλει τα στοιχεία και από το ΓΕΦ και από μάρτυρες που ήταν τότε το 1974 και γενικά ενοχλούνται πολλοί κόσμος ο οποίος είναι
πολλοί από αυτούς που ήταν στην Κύπρο υπηρέτησαν, πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό δεν πολέμησε. Αυτό κατά ανάγκη δεν είναι απαραίτητα κακό, διότι έτσι έπρεπε να κάνει με τη μονάδα του. Είχε αυτή την εντολή. Ακριβώς, ανάλογα με τις διαταγές που είχε η μονάδα του. Ναι. Ωστόσο, εσύ, όταν έβγαλες ειδικά το χρονικό της μάχης της Ελδίκ και είχες τον Σταυρολόπουλο, τον τελευταίο στρατοπεδάρχη, τον τελευταίο διοικητή της Ελδίκ. Φτάσανε κάποιοι, Τάσο. Φτάσανε κάποιοι, Τάσο μου, να σου πω κάτι. Φτάσανε κάποιοι τότε. Χάλασε τη σούπα, της πατριδοκαπηλίδης. Ναι. Φτάσανε κάποιοι να πούνε το Σταυρουλόπουλο, ο γέρος με το Αλτσχάιμερ. Μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος έφτασε 92 χρονών και πρώτον διάβαζε χωρίς γυαλιά και το βασικότερο απ' όλα θυμότανε ονόματα, επώνυμα, μέχρι και αριθμούς τηλεφώνου από βετεράνους πολεμιστές του. Έτσι, δηλαδή μιλάγαμε και μου έλεγε πάρε 02, μου έλεγε το νούμερο, ξέρω εγώ, ποιος είναι αυτός. Είναι ο Μπραουδάκης που ήταν στον 4ο λόγο, να τον πάρω να του μιλήσω. Εγώ τώρα που είμαι στα 2/3 της ηλικίας που είχε εκείνος, δεν μπορώ, αδυνατό να συγκρατήσω και το δικό μου τηλέφωνο. Είναι γεγονός ότι η συνέντευξη του Σταυρονόπουλο και το βιβλίο ξεκαθάρισε την κατάσταση, γιατί έχω την εντύπωση ότι τους είχαν προσεγγίσει και άτομα που ήταν άκαπνοι τελείως στην Κύπρο και τους είχαν προσεγγίσει με το ρόλο του μεγάλου πολεμιστή και σου ανέλυαν τη μάχη. Κοίταξε να δεις, να σου πω κάτι. Παρακολουθούσαν τη μάχη από 2 χιλιόμετρα μακριά. Αυτό εδώ θέλω να σου πω. Το πρόβλημα, όσοι μου επιτέθηκαν, υπάρχουν μερικές κατηγορίες ανθρώπων που μου επιτέθηκαν. Φραστικά, με άρθρα, με ό,τι μπορείς να φανταστείς. Ο μεγάλος κορμός αυτών ήταν αυτός που λέω εγώ του φεκαλεύριδες. Δηλαδή, όλοι αυτοί που μέχρι εκείνη τη στιγμή που βγήκε το βιβλίο, διηγόνταν στον περίγυρό τους μάχες, αίμα Τούρκων που το είχαν πιει με τον μπουρί της Σόμπας. Δηλαδή, μιλάμε για τέτοια πράγματα. Και ξαφνικά με την εμφάνιση του βιβλίου, λέγανε παραδείγματος χάρη εγώ που ήμουνα στον 5ο λόχο και με την εμφάνιση του βιβλίου που εμφανίστηκε ότι ο 5ος λόχος δεν πολέμησε, ξαφνικά όλοι αυτοί αποκαθιλώθηκαν. Και θεώρησαν ότι έπρεπε να επιτεθούν για να καλύψουν τον μικρό κοσμό τους και τα παραμύθια που λέγανε στον περίγυρό τους, έπρεπε να επιτεθούν όχι σε μένα, κάσε με εμένα, στο Σταυρουλόπουλο. Έναν άνθρωπο ο οποίος βγήκε να πει για τον αγώνα των ανδρών του, για να τιμηθούν οι άντρες του. Να φανταστείς, το βιβλίο που γράφτηκε είναι η μαρτυρία του, την οποία εγώ πήρα ένα προφορικό λόγο και τον έκανα γραπτό. Και σε όλες τις παρουσιάσεις διαβεβαίωνε τους πάντες ότι εγώ δεν άλλαξα το παραμικρό από αυτά που είπε. Και δεν μπορούσα να το αλλάξω, γιατί όταν του πήρα τη συνέντευξη που είναι διάρκειας 3 ώρων και 44 λεπτών, ήταν on camera. Γιατί έχω μάθει να είμαι καχύποπτος. Δηλαδή δεν θέλω να μου πει κάποιος κάτι και μετά να μου πει «Α, όχι, εγώ δεν στο είπα». Γιατί είναι σοβαρό πράγμα αυτό. Όταν κάνεις μια σοβαρή δουλειά, υποτίθεται. Και ακριβώς είχα ζητήσει να γίνει on camera και έγινε on camera, το DVD το έχω. Είναι 3 ώρες και 44 λεπτά. Από αυτά ζήτησε ο Σταυρουλόπουλος κάποια κομμάτια που έλεγε κάποια ονόματα και που ήταν ίσονος σημασίας. Είπε να μην τα αναφέρω και δεν τα ανέφερα. Αλλά το βασικότερο απ' όλα, θα σου πω, ήταν κάποια προσωπικά θέματα κάποιων ανθρώπων που εξηγούσε μέσα στο βίντεο και δεν υπήρχε λόγος να γραφτούν δεν είχαν σχέση με τη μάχη αυτή καθ' αυτή. Και ακριβώς για αυτό το λόγο είχαν σχέση με την ιστορία του Κυπριακού, είχαν σχέση με κάποιες διαταγές που δεν είναι ακόμα να βγουν. Υπήρχαν, πρόσεξε να δεις, ο Σταυρουλόπουλος θεώρησε ότι θα γράψουμε όλα αυτά που μπορούν να αποδειχθούν. Είναι νομικός κολάσιμα αυτά που σου είπε. Πρόσεξε, μερικά είναι νομικός κολάσιμα. Δηλαδή, αν δεν μπορείς να τα αποδείξεις, αυτά είπε τι έπεσε στην αντίληψή του. Τώρα, το τι έπεσε στην αντίληψή του, αν πέφτανε στη διαδικασία κάποιοι οι οποίοι θεωρούνταν ότι θίγονταν, ενδεχόμενα να μπορούσε.
Εσύ τον πιστεύεις ότι όντως... Φυσικά, τι δεν το 100%, πιστεύω, αφού 100. εξηγούσε, Εγώ κάνω έλεγε το αυτό, αυτός έκανε αυτό, αυτός έκανε εκείνο, αυτός έκανε το άλλο, αλλά αυτά υπήρξαν καταστάσεις οι οποίες ήταν μόνο αυτός απέναντι σε κάποιον άλλον. Οπότε δεν υπήρχε τρίτη μαρτυρία και θεώρησε ότι αυτά καλύτερα, Κώστα, μην τα βάλεις. Ναι, Κύριε Δημητριάδη με έλεγε, γιατί δεν με ήξερε ακόμα τότε. Ονόματα Και μου είπε μην τα βάλεις. Τι είπες? Μέσα στο βιβλίο υπάρχουν κάποιες συνομιλίες του Σταυρουλόπουλου, ειδικά τη δεύτερη μέρα της μάχης, αν θυμάμαι καλά. Ναι. Μπορεί και να ξαναβάλει πράγματα, που ζήτησε να κάνει περίπολο, όπως γίνεται αναγνώριση σε Ναι. και γύρισε κάποιος συγκεκριμένος αξιωματικός. Ο οποίος έφτασε υποστράτηγος, έτσι. Έφτασε υποστράτηγος. Ναι. Ήταν αυτός που έγινε ακόλουθος στην πρεσβεία την ελληνική εδώ στη Νέα Υόρκη, στην Αμερική, πήρε κάποιος... Όχι, αυτό είναι άλλη περίπτωση. Αυτός που λες είναι ένας ο οποίος βούλιαξε ο ίδιος την τορπιλάκατό του. Ήταν η τορπιλάκατη που είχε για την που ήταν στη ναυτική βάση Χρυσούλη στην Αμόχωστο, πάνω βόρεια από την Αμόχωστο. Να πούμε πως αυτή η τορπιλάκατη καταρχήν δεν θα μπορούσαν και πολλά να κάνουν απέναντι στα... Δεν θα μπορούσαν πολλά να κάνουν, αλλά μία τορπιλάκατος από αυτές που ήταν στην Κερίνια βυθίστηκε άφτανδρη, γιατί ο άλλος δεν σκέφτηκε ότι δεν μπορεί να κάνει πολλά πράγματα. Πήρε διαταγή, ορμήξτε κατά το εισβολέα και όρμηξε. Βέβαια, η διαταγή, ο Τσομάκης. Ναι. Ο υποπλήρχος Τσομάκης. Τι ώρα δόθηκε η διαταγή, Κώστα? Δόθηκε όλες οι συνθήκες ήταν λάθος. Και η ώρα που δόθηκε και το γεγονός ότι αυτοί οι τορπιλάκατοι δεν μπορεί να είχαν μεγάλες δυνατότητες να κάνουν πράγματα. Αλλά εν διάθεση περιπτώσει, ας πούμε ότι το ναυτικό έπρεπε να κάνει αυτό που μπορούσε για να αποτρέψει την εισβολή. Με κάθε θυσία. Θα μπορούσε, καταρχήν να ενημερώσουμε τον κόσμο ότι τι ώρα τον Ιούλιο του 1974, γενικά τον Ιούλιο μήνα Αύγουστο, τι ώρα ξημερώνει στην Κύπρο, βλέπεις φως? 4,5 ώρα είναι μέρα. Οπότε θα μπορούσε να γίνει υπό συνθήκες σωστές, εγώ στρατιωτικός δεν είμαι, επειδή όμως έχεις κάνει τρομερή έρευνα, μισή ώρα τη νύχτα, 3 η ώρα, θα μπορούσε να γίνει κάποια εμβόλυση, ξέρω εγώ, ανάμεσα στα μεγάλα τορπιλικά. Δυστυχώς εκείνες τις ώρες, το ΓΕΦ έδινε τελείως καθησυχαστικές πληροφορίες που τις έπαιρνε από το Αρχηγείο Ενόπλων Δυνάμεων από την Αθήνα. Δηλαδή, εκείνη την ώρα ο Τσομάκης, ο αείμνηστος, αυτός που θυσιάστηκε μετά από μερικές ώρες με την τορπιλάκατό του, ρωτούσε ως ναυτικός διοικητής Κερίνιας, ρωτούσε το αρχηγείο του Γενικού Επιτελείου της Εθνικής Φουράς, συγγνώμη, τι είναι αυτά τα φώτα που έβλεπε στον ορίζοντα, τα οποία φώτα ήταν ο αποβατικός στόλος που πλησίαζε. Σε διαβεβαιώνω ότι οι απαντήσεις που έπαιρνε είναι ότι ήταν ψαράδες. Ψαράδες, ναι, το ίσως. Ναι, λες και είχαν βγει όλοι οι ψαράδες με τις στράτες τους από όλη την περιοχή, ξέρω εγώ, Μέση Ανατολή, δεν εμφανίστηκαν. Ναι. Λοιπόν, ο Τσομάκης το ψηλιάστηκε ότι κάτι συμβαίνει, αλλά δεν μπορούσε να κάνει κάτι. Δεν μπορούσε δηλαδή μόνος του να πάρει την τορπιλάκατο και να φύγει. Περίμενε διαταγές και τη διαταγή ο ναυτικός διοικητής της Κύπρου του την έδωσε με το πρώτο φως της ημέρας. Ο ναυτικός διοικητής, ο Παπαγιάννης. Ο οποίος έδωσε διαταγή να φύγουν οι 2 τορπιλάκατοι που υπήρχαν, η ΤΑΦ 1 και η ΤΑΦ 3, από το ας το πούμε ναύστα, από το ντοκ εκεί από στο κάστρο της Κερίνιας, στα πλάγια του κάστρου, ήταν εκεί που δένανε οι 2 τορπιλάκατοι. Δένανε 2 τορπιλάκατοι. Δυστυχώς δεν μπορούμε να σταθμό, γιατί η Κύπρος ουσιαστικά ήταν ανοχήρωτη. Έχει δημιουργηθεί μια σπέκουλα γενικότερα, ότι ρε παιδί μου το ελληνικό κράτος, ο Παπανδρέου... Μου επιτρέπεις να καπνίσω, έτσι?
Ναι, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, άλλωστε δεν είμαστε και στον ίδιο χώρο, οπότε. Ήθελα να πω ότι γενικά ήταν ανοχήρωτο το νησί, αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Ήθελα να πω ότι το 2015-16, όπως ήμουν στο σπίτι, παίρνω το τάμπλετ, ξέρω, και κοιτούσα διάφορα ιστορικά θέματα, γιατί έχω, όπως γράψει το βιβλίο σου για το Σαγκάριο, παρεμπιπτόντως θέλω και μια εκπομπή, ίσως και περισσότερες, για την ταραγμένη περίοδο με τη Μικρασιατική εκστρατεία και καταστροφή, γιατί έχω πολλές απορίες εκεί πέρα και είναι καλό να μιλάμε λίγο αντισυμβατικά, δηλαδή αντισυμβατικά αλλά με στοιχεία. Δεν λες κάτι Ναι, εντάξει, πάντα με στοιχεία. Αντισυμβατικά με στοιχεία. Όταν λέω αντισυμβατικά εννοώ όχι αυτό που θέλουν να μας περάσουν, μια ιστορία που βγαίνει ο κάθε στρατηγός, ο κάθε άσχετος και λέει τη δική του ιστορία. Θέλουμε στοιχεία, θέλουμε χάρτες, θέλουμε αυτά που έχεις κάνει εσύ. Τάσο, πρόσεξε να δεις, να σου πω κάτι. Όταν το βιβλίο μου έχει υπόψη σου, πρώτη του εμφάνιση έγινε το 2009. Μπορεί να εκδόθηκε το 2011. Την πρώτη του εμφάνιση στο ίντερνετ, σε ένα μεγάλο του κομμάτι, έγινε το 9. Στο Scribd, στο ίντερνετ. Το έβαλε ο φίλος μου ο Φιδίας ο Μπουρλάς, ο οποίος του το είχα δώσει να το διαβάσει. Και θεώρησε εκείνος ότι μπορούσε να το βάλει, γιατί δεν σκεφτόταν ότι είχα σκοπό να το εκδώσω βιβλίο. Λοιπόν, από τότε άρχισαν οι αντιδράσεις. Βέβαια, τότε ήμουν ένας άγνωστος, άσημος, και όπως λέει και στην κριτική του ο δημοσιογράφος ο Λαμπράκης, ο Γιώργος, που ασχολείται με τα στρατιωτικά, όταν βγήκε το βιβλίο του, για μένα δηλαδή, είπα ποιος είναι αυτός. Γιατί, εντάξει, δεν με ήξερε κανένας. Εγώ έτσι κι αλλιώς δεν προέρχομαι στο χώρο της τέχνης και του πνεύματος. Εγώ είχα τη δουλειά μου, ήμουνα υψηλόβαθμο στέλεχος σε πολυεθνική, είχα την δική μου επιχείρηση η οποία ήταν οικογενειακή, εμπορική επιχείρηση, καμία σχέση δηλαδή με αυτό που λέγεται να γράφεις βιβλία και τέτοια πράγματα. Αυτό ήταν ένα μεράκι. Εγώ έχω μια σχέση στοργής και λατρείας με την ιστορία, αλλά με όχι οποιαδήποτε ιστορία. Δηλαδή με αυτή που βγαίνει μέσα από όλα αυτά τα στοιχεία που μας έχει αφήσει κάθε μεγάλο ιστορικό γεγονός. Λοιπόν, εγώ τα ψάξα πάρα πολύ. Τα ψάξα τόσο πολύ που, για να φανταστείς, σου έλεγα πριν ότι το βιβλίο μου βγήκε το 9, δηλαδή το βιβλίο μου βγήκε το 11. Εκδόθηκε το Μάιο του 11 από τις εκδόσεις Πελασγός. Και πώς εκδόθηκε? Όταν το είχα έτοιμο, είχα και τα λεφτά στο χέρι, θυμάμαι ήταν 6.000 ευρώ, για να σου κάνουν την πρώτη, ας το πούμε, την πρώτη έκδοση. Οι εκδότες, όταν ρώτησα πόσο πάνω κάτω χρειάζονται, παίρνουν στο κάθε αντίτυπο, μου λέγανε, ξέρω εγώ, 5-6 ευρώ είναι το κάθε βιβλίο που βγαίνει. Εμένα, επειδή είχε και φωτογραφίες, είχε και τέτοια, υπολόγισα εκεί, πάνω κάτω, για τις σελίδες που θα βγαίνε. Πήγα σε πολλούς εκδότες. Το πρώτο πράγμα που με ρώταγαν είναι, γράφεις μέσα για τον Καραμαλή και για τον Μακάριο? Η απάντησή μου ήταν φυσιολογική. Φυσικά. Δεν μας ενδιαφέρει. Κάποια στιγμή απελπίστηκα. Γιατί λέω, κρίμα, ρε, τόσα χρόνια γράφω, να μην μπορώ να βρω έναν άνθρωπο να το τυπώσει. Γιατί τότε δεν μπορούσα να σκεφτώ ότι μπορούσα να το πάω να το τυπώσω και μόνος μου. Έτσι, να κάνω μια ιδιωτική έκδοση. Δεν το φαντάστηκα, ήξερα ότι όλα αυτά γίνονται μέσω εκδοτών. Και κάποιος φίλος μου λέει, εσύ γιατί δεν πας στο Γιαννάκηνα με τις εκδόσεις Πελασγός? Αυτός και βγάζει εθνοκεντρικά βιβλία, ιστορίες, και πήγα. Έτσι γνωρίστηκα με τον Γιάννη Γιαννάκη. Γνωριστήκαμε στα τέλη του 10. Ήταν και αυτός ήδη κατεστραμμένος, γιατί του είχαν κάψει το μαγαζί, οι αριστεροί τότε, και είχε ξεκινήσει ο άνθρωπος πάλι από την αρχή. Πρέπει να ξανακάει και δεύτερη φορά το μαγαζί πάλι. Ναι, του το κάνανε 3 φορές του το έχουν κάνει. Αλλά η μεγάλη φωτιά που ήταν ολοσχερής η καταστροφή, δηλαδή ήταν 100% καταστροφή, ήταν τότε το 10. Και πήγα και του είπα, του λέω, θέλω να βγάλω αυτό το βιβλίο, θέλω να το διαβάσεις πρώτα.
Μου λέει, διαβάσω κανένα κομμάτι και μάλιστα, θα σου πω τώρα και κάτι για να το ξέρεις. Μου το είπε ο ίδιος ο Γιαννάκης, εκεί να το επιβεβαιώσει. Επειδή τα γραφεία των βετεράνων Κύπρου ήταν από πάνω από τον εκδοτικό του οίκο και από το βιβλιοπωλείο του, πήγε και το έδειξε στον Νίκο τον Αργυρόπουλο, ο οποίος πρόσφατα έβγαλε βιβλίο. Αχα. Ναι. Και να του πει τη γνώμη του. Και ο Αργυρόπουλος τότε είπε, μια χαρά τα λέει. Προς τιμή του ο Νίκος. Και ήρθε και μου λέει, θα το εκδώσω. Πριν όμως γίνει αυτό, είναι που του έδωσα το βιβλίο, του λέω, έχω γράψει ένα βιβλίο για την Κύπρο, η πρώτη του ερώτηση ήταν για αυτόν. Γράφεις για τον Καραμαλή, γράφεις για τον Μακάριο. Λέω, κοίτα που πέσαμε ένα μέρο. Με ρωτάγαν οι άλλοι, με ρωτάει και αυτός. Λέω, ναι, γράφω. Αν δεν γράψω για αυτούς, για ποιον θα γράψω. Μου λέει, οκ, θα το εκδώσω. Ενώ οι άλλοι μου λέγανε δεν μας ενδιαφέρει, ο Γιαννάκης μου είπε, γράφεις, οκ, θα το εκδώσω. Πίστευες ότι θα υπήρξε περίπτωση αυτά που γράφεις μέσα, αυτά που έχω διαβάσει εγώ, ειλικρινά τώρα, πίστευες ότι όντως θα ήθελε κάποιος να μάθει την ιστορική αλήθεια με γεγονότα και να μην αποκρύψει πράγματα? Γι' αυτό σε ρωτάγανε για Μακάρη Καραμαλή. Ξέρεις τι, εκείνη την εποχή δεν υπήρχε ούτε ψήγμα παραμικρό εναντίον του Μακαρίου ή του Καραμαλή σε ό,τι αφορά το Κυπριακό. Δηλαδή ακουγόταν κανένα που και που από κάποιον η Κύπρος κοίται μακράν ότι είχε πει ο Καραμαλής, ξέρω εγώ, αλλά αυτό ασθενικό και δεν συνεχιζόταν για πολύ γιατί πέφτανε να το φάνε. Εγώ τότε δεν θεώρησα, δηλαδή είχα και άγνοια κινδύνου, αλλά ήταν και το σκεπτικό μου ότι εγώ ό,τι βρήκα το γράψα. Και δεν με ένοιαζε αν ήταν για τον Μακάριο ή αν ήταν για τον Γρήβα ή αν ήταν για τον Παπαδόπουλο ή αν ήταν για τον Ιωαννίδη. Όπου βρήκα ευθύνη την έγραψα. Και σε διαβεβαιώνω ότι με το που βγήκε το βιβλίο μου έφαγα ένα φοβερό bullying. Αυτό που να το πούμε έτσι και κυπριακά, bullying. Μου κάνανε τέτοιο πόλεμο. Ο λόγος για τον οποίο μου κάνανε τον πόλεμο ήταν ο εξής, ότι προσπάθησα μέσω του βιβλίου και της αλήθειας που προσπάθησα να παρουσιάσω με αυτό το βιβλίο τεκμηριωμένης, που ηρίσω εν παρόδο, αυτό το βιβλίο κυκλοφόρησε από το 11 μέχρι σήμερα, είναι 12 χρόνια και κάτι, έχει κάνει 4-5 εκδόσεις, που είναι διαφορετικές η μία από την άλλη, δεν μιλάω για επανεκδόσεις, μιλάω για εκδόσεις, δηλαδή που είχε προσθήκες. Είχε πολλές προσθήκες, ναι. Ναι. Ξεκίνησε και να καταλάβεις, η πρώτη έκδοση ήταν 310 σελίδες και έφτασε να είναι 500. Η τελευταία έκδοση 500, 550, δεν θυμάμαι πόσες. Και τότε δεν υπήρχε περίπτωση να πεις κάτι για τον Καραμαλή, για τον Μακάριο και να μην σε φάνε. Εγώ θεώρησα ότι είχα ήσυχη τη συνείδησή μου, γιατί όλα όσα έγραφα μέσα ήταν τεκμηριωμένα και αυτό είναι σε αυτό που ήθελα να σου πω πριν, ότι επί 12 χρόνια δεν τόλμησε ποτέ κανένας να μου κάνει μήνυση. Για συκοφαντική δυσφήμιση, ξέρω. Γιατί όλα ήταν δεμένα. Γιατί αυτή η έρευνα που έκανα, την έκανα μέσα στα αρχεία της Διεύθυνσης Ιστορικού του ΓΕΕΒ, βρήκα πάρα πολλά αρχεία τουρκικά, που ναι μεν οι Τούρκοι έχουν ένα δικό τους χαβά, να χρησιμοποιήσω και τη δικιά τους λέξη, γράφουν και εξυψώνουν το έθνος τους, στρατιώτες τους και τέτοια, αλλά αν κάτσεις να τα διαβάσεις, σου βγάζει κάποιες αλήθειες που δεν είναι και τόσο κολακευτικές για αυτούς. Αλλά μαθαίνεις πράγματα. Και υπήρχαν αρχεία αμερικάνικα, υπήρχαν αρχεία, τότε άρχισαν να βγαίνουν και τα αρχεία. Σήμερα πλέον βγαίνουν τις intelligence service πάρα πολλά αρχεία. Με ρυθμό... Τα αρχεία είναι τα πιο σημαντικά. Με ρυθμούς, γιατί πλησιάζουν τα 50 χρόνια, αντιλαμβάνεσαι.
τότε αρχίσανε να βγαίνουν, είχε υπόψη σου, τα αρχεία του Foreign Office, του State Department. Και είχα ανακαλύψει ένα site, το Office of Historian, που έβγαζε τότε έγγραφα. Και έμενα, δηλαδή, ναι μεν το ΓΕΕΦ και άλλες πηγές σου δίνανε στρατιωτικές πληροφορίες, αυτά σου δίνανε διπλωματικές πληροφορίες, που όταν τις κούμπονες, τις μεν με τις δε, έμενες με το στόμα ανοιχτό, γιατί αντιλαμβανόσουνα τι έγινε τότε. Και βέβαια με την πορεία του χρόνου και με νέα στοιχεία και με νέες πληροφορίες, παρακάμπτοντας όλες τις παραπλανητικές πληροφορίες, γιατί έχει υπόψη σου, φάγα πάρα πολύ παραμύθι. Ναι, ήθελα να σε ρωτήσω αυτό το κομμάτι, αλλά θα μας τα πεις. Το θέμα είναι ότι πόσες... θυμάμαι με τον Στεφανόπουλο, όταν έκανες αυτή τη φοβερή εκπομπή, το 2015. Ναι, τον Αλέξανδρο Στεφανόπουλο, του αμερικανικού πλακτορίου Eurovision. Ναι, 4 ώρες εκπομπή. Και όταν... Και είχα ακούσει για το Κοίτα Μακράν η Κύπρος και με τον φίλο μου, τον Στέλιο, με άλλους μιλούσαμε και λέγαμε διάφορα. Και όταν σε είδα και ήσουν τόσο παραστατικός, εντωμεταξύ είχες μια τρομερή ένταση, έβγαινε ένα παράπονο. Έλεγες, ρε γαμώτο, δηλαδή, εδώ είναι, να τα, τι άλλο. Και όχι μόνο αυτό, να σου πω κάτι. Το παράπονο ξεκινάει από κάπου αλλού. Ναι. Και θα σου πω από πού ξεκινάει το παράπονο. Το παράπονο ξεκινάει από το γεγονός ότι, κάνοντας όλη αυτή την έρευνα, το ρεζουμέ που λέμε στην καθομιλουμένη που βγαίνει, είναι το γεγονός ότι στο τσάκι ήμασταν να τους πετάξουμε τους Τούρκους στη θάλασσα. Δηλαδή, λες, γαμώτο, αν αυτός δεν ήταν σε αυτή τη θέση, αν εκείνος δεν έκανε, αλλά μετά αν και τα δεν γίνεται δουλειά, έτυχε να είναι αυτός σε εκείνη τη θέση και υπήρχε λόγος που τον βάλανε αυτόν σε εκείνη τη θέση, υπήρχε ο άλλος γιατί έπρεπε να είναι και ο άλλος σε εκείνη τη θέση και φτάσαμε σε ένα σημείο να λέμε ότι κάποιοι δικοί μας παρακαλούσαν οι Τούρκοι να μην αποτύχουν. Όσο σκληρό και να φαίνεται αυτό. Είναι πολύ σκληρό γιατί τα στοιχεία στρατιώτες, στρατεύσιμους στην Κύπρο είναι πολύ απογοητευτικά. Τι μπορούσαν πόσοι μπορούσαν να ήταν στρατεύσιμοι και πόσοι πήγαν τελικά. Κοίταξε να δεις, ναι, αυτό ήταν ένα θέμα για το οποίο με κυνήγησαν πολύ, φάγα πολύ bullying από τους Κύπριους. Ναι, έχεις περάσει δύσκολα. Γιατί εδώ στην Κύπρο, άμα πας σε μια ταβέρνα και κάτσεις και κάποιος ακούσει να μιλάς για το 1974, θα έρθει δίπλα σου κατευθείαν και θα πει πολέμησα, να σου πω εγώ. Είναι απίστευτο. Ναι, είναι απίστευτο. Ενώ έχει υπόψη σου αυτοί που πραγματικά πολέμησαν, παραμένουν σιωπηλοί και δεν μιλάνε, γιατί δεν θέλουν να τα ξαναζήσουν αυτά που ζήσαν. Λοιπόν, όταν βλέπεις λαλίστατους πολύ, είναι η κλασική μέθοδος για να αντιληφθείς αν ένας είναι του φεκαλεύρης και σου λέει παραμύθια ή όχι. Αυτός που είναι λαλίστατος, λοιπόν, είναι κατά πολύ μεγάλο ποσοστό ψεύτης. Έχουμε δει τον τελευταίο καιρό, θέλω να σε ρωτήσω, έχουμε δει τον τελευταίο καιρό πολλούς YouTubers, λέγονται και καλά αυτοί που έχουν κανάλια και τα σχετικά, βγάζουν χρήματα αρκετά όλοι αυτοί, γι' αυτό έχουν και τα καλά κάνουν. Και τα σχετικά, καλά κάνουν. Αλλά υπάρχει μια είδος, παιδί μου, πατριδοκαπηλεία στην όλη κατάσταση. Όταν μιλάς για ιστορία, όπως είπες και εσύ, πρέπει να είσαι στη μέση και να αποδίδεις δηλαδή στον καθέναν αυτό που το αναλογεί. Είτε λέγεται Βενιζέλος, είτε λέγεται Γούναρης, είτε λέγεται Μπονάνος, είτε λέγεται Αραπάκης, είτε λέγεται, ξέρω εγώ, Μακάριος και Γρήβας, όπως είπες. Βγαίνουν διάφοροι, ας πούμε, τώρα που λες για τους φεκαλεύριδες. Παρακολουθώ από εδώ και 1,5 χρόνο περίπου, που ενώ έχουν βγει τα αρχεία, και όπως σου είπα, ένα χρόνο τώρα μιλάμε, και να πω σε αυτό το σημείο ότι ο Κώστας ο Δημητριάδης είναι πολύ δύσκολος στο θέμα της Κύπρου. Δηλαδή, για να φτάσω εγώ στο σημείο να κάνω αυτή τη συνέντευξη τώρα με τον Κώστα, πέρασα ένα χρόνο ουσιαστικά δοκιμασίες, θα το πω εγώ, εσύ μπορεί να πεις όπως θέλεις. Όταν του έστειλα το πρώτο μήνυμα για την Κύπρο, μου λέει ναι ρε φίλε, ναι έγινε αυτό, εκείνο, στη φάση μ' άφησε το περίμενε. Δέχεται κατά καιρούς πολλά μηνύματα, ενώ υπάρχουν τα βιβλία του. Εγώ πήρα τα βιβλία του, τα διάβασα και έτσι μπήκα στο κλίμα. Είδα όλες τις συνεντεύξεις του, είδα 3 ώρες, 2 ώρες, 40 λεπτές, άρθρα του.
Δηλαδή, πάνω στο θέμα αυτό το ξέρω πολύ καλά. Και έτσι, σιγά σιγά, ενώ σου δίνει αρκετά στοιχεία στα βιβλία, η έρευνα του για το Κυπριακό προχωράει. Και έτσι και εγώ προχώρησα περαιτέρω, μόνος μου. Και όταν του έστειλα κάποιες απορίες μου, κάποια βίντεο, κάτι από εδώ, κάτι από εκεί, κατάλαβα ότι ασχολούμαι σοβαρά με το Κυπριακό και έτσι φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Ακριβώς. Αυτός ήταν και ο λόγος. Ναι, και το βασικότερο, ότι ήσουν ανιδιοτελής. Δηλαδή, ο μόνος λόγος για τον οποίο ήθελες να μάθεις την αλήθεια ήταν για της Έλληνας. Δεν ήταν γιατί ήθελες να το χρησιμοποιήσεις για άλλους λόγους. Ναι, δεν υπάρχει κάποιο αυτή τη στιγμή. Ναι, εντάξει, λέμε επειδή συζητάμε και για YouTubers και για τέτοια. Το χειρότερο πράγμα, συγγνώμη που σε διακόπτω, είναι βλέπω και εγώ κανάλια που έχουν βγει κάποιοι οι οποίοι παίρνουν συνεντεύξεις. Το χειρότερο πράγμα είναι ότι αυτοί που παίρνουν συνεντεύξεις δεν έχουν περιορισμένη γνώση. Δηλαδή, ξέρουν, έχουν πάρει 2-3 πράγματα που έχουν διαβάσει σε 1-2 βιβλία, ξέρω εγώ, και θεωρούν ότι μπορούν να κάνουν μια συνέντευξη. Δεν είναι εύκολο να κάνει συνέντευξη για το 1974, αν δεν ξέρεις τα πάντα. Και αν δεν ξέρεις όχι μόνο περί μαχών. Θα πρέπει να ξέρεις τι έγινε στη Μύρτου, θα πρέπει να ξέρεις τι έγινε στη Μόρφου, θα πρέπει να ξέρεις τι έγινε στη Λεύκα, θα πρέπει να ξέρεις τι έγινε στην Κερίνια, τι έγινε στο Χαμίτ Μάντρες, τι έγινε σε όλες τις περιοχές που γίνανε μάχες. Περιόδους, πρόσωπα. Και εκτός με αυτό το Κυπριακό. Το Κυπριακό είναι και δεν είναι μόνο το 1974. Το Κυπριακό είναι μια κατάσταση που ξεκινάει το 1950. Και βέβαια, ακριβώς εκεί ήθελα να καταλήξω. Ναι, το 1974 είναι το κερασάκι στην τούρτα μιας διαδικασίας η οποία ξεκίνησε ακόμα και πριν το 1950. Ναι. Δηλαδή, ακόμα πριν τον αγώνα της ΕΟΚΑ, ακόμα πριν το ενωτικό, ακόμα και πριν το ενωτικό δημοψήφισμα. Ήταν μια διαδικασία η οποία ορίμασε, σαν όριμο σίκο κάποιοι το πάτησαν και βρέθηκαν κάποιοι άλλοι που το πήρανε, το φτιάξανε και το κάνανε υλικό σικαλάκι. Και το δώσαν στον Τούρκο και το γέμεται ο Τούρκος. Όσον αφορά αυτό το YouTube, έχω σκεφτεί και εγώ να κάνω κάποιο κανάλι. Καθαρά δηλαδή με θέματα τέτοια ιστορίας, με συγγραφείς, με ανθρώπους που πραγματικά ασχολούνται, γιατί μας αρέσει η ιστορία και καλό είναι να μάθουμε τι έγινε, γιατί στην τελική μπορεί να είμαστε, ρε παιδί μου, οι αντικειμενικοί, πως κοιτάμε την ιστορία, αλλά στην τελική δεν πάβει να είμαστε και Έλληνες. Άρα, βάσει αυτών που έχουμε περάσει, πρέπει να σχεδιάζουμε το μέλλον. Τι κάναμε λάθη και τι πρέπει να αποφύγουμε. Γιατί αυτό μας οδηγεί σε κάτι καλύτερο. Έτσι πιστεύω εγώ, φαντάζομαι αυτό πιστεύεις και εσύ. Αυτό είναι το βασικό. Αυτό είναι ο βασικός λόγος, αυτός είναι. Ναι, αυτά τα παιδιά που κάνουν αυτές τις συνεντεύξεις καλούν διάφορους ανθρώπους και ουσιαστικά δεν τους ρωτάνε, ρε παιδί μου, δεν έχουν διαβάσει τα βιβλία τους καταρχήν, έτσι. Ας τα βιβλία μου, έχουν βγει και άλλα βιβλία. Όχι εσένα, δεν κατάλαβες. Να φέρω ένα παράδειγμα. Δηλαδή, είδα του Νίκου του Αργυρόπουλου το βιβλίο, έτσι, και βγήκε σε έναν πολύ γνωστό YouTuber και ο Αργυρόπουλος προσπαθούσε, ρε παιδί μου, να εκφράσει ένα λόγο, να μιλήσει και ο άλλος του χάλαγε συνέχεια τη ροή. Α, δεν το έχω διαβάσει εκείνο, δεν το ξέρω εκείνο. Κάτσε, ρε φίλε. Καλείς έναν συγγραφέα, έτσι. Δεν λέω εγώ τι γράφει ο συγγραφέας. Είτε ο Δημητριάδης είτε ο Αργυρόπουλος μπορεί να γράφουν παπάντζες ή οτιδήποτε. Τον καλείς. Πρέπει να ξέρεις πού κινείται. Να το ρωτήσει συγκεκριμένα πράγματα με βάση το βιβλίο του, ποια είναι η έρευνά του και αυτά. Μην ανοίγεται, γίνεται μια κατάσταση, πετάγεται από το ένα θέμα στο άλλο, δεν τον αφήνει. Εν τω μεταξύ, τον τελευταίο καιρό, Κώστα, ένα χρόνο τώρα, βλέπω κάτι περίεργους τύπους στην Κύπρο που είχαν πολεμήσει, που ήταν δίπλα στο Μακάριο, δίπλα στο Γρίβα, δεξί χέρι του Γρίβα, μπερδεύουν τις κουβέντες, τις λέξεις, το έχουμε σχολιάσει κιόλας και είναι και λίγο αστεία αυτή η κατάσταση. Το πράγμα έχει πλατιάσει και βγαίνει ο καθένας... Το ποιοι ήταν δίπλα στο Μακάριο είναι γνωστό, το ποιοι ήταν δίπλα στο Γρίβα ήταν πάλι γνωστό. Οτιδήποτε εμφανίζονται οι οποίοι είναι έξω από αυτό το που γνωρίζουμε εμείς, όσοι ασχοληθήκαμε τόσα χρόνια με το Κυπριακό, είναι εκ του πονηρού. Ναι. Δηλαδή, ή θέλουν να πάρουν λίγο λάμψη, 5 λεπτά δημοσιότητας. Έχει και αυτούς τους τύπους. Έχει και που εφευρίσκουν και εφάνταστες ιστορίες, οι οποίες δεν αντιλαμβάνονται εκείνη τη στιγμή τι κακό κάνουν στην ιστορική αλήθεια. Κάτι παραδίδω γράμματα, εγώ παρέδιδα στο Μακάριο και μίλαγα στο Μακάριο, του φώναζε αυτός Εντάξει, ξέρω για ποια περίπτωση μιλάς. Ναι, ξέρω για ποια περίπτωση μιλάς. Κοίταξε να δεις. Όμως εκεί θα πρέπει να είναι
ο δημοσιογράφος ή αυτός τέλος πάντων ο οποίος παίρνει τη συνέντευξη, θα πρέπει να είναι τόσο διαβασμένος που να τον στήσει τον τοίχο, να του πει τι είναι αυτά που λες. Αυτό έγινε έτσι, αυτό έγινε έτσι. Ναι, γιατί από κάτω στα σχόλια, Κώστα, με συγχωρείς, βγαίνουν διάφοροι και τα χάφτουν όλα. Τα χάφτουν στην κυριολεξία. Φίλε, να σου πω κάτι, σε αυτή τη συγκεκριμένη εκπομπές σαν για αυτήν, που εγώ τις θεωρώ καλοπροαίρετες. Έτσι, δεν ξεκινάω από άλλο σκεπτικό. Θεωρώ καλοπροαίρετες. Αν θα δεις, τα views είναι 30.000, 50.000, φτάνουν 100.000. Χαμός, ναι. Εντάξει. Δηλαδή, τι να σου εξηγήσω τώρα. Ο κόσμος θέλει να μάθει. Ο κόσμος όμως, επειδή δεν ξέρει, μπορεί να πέσει σε παγίδες. Ναι. Και γι' αυτό λέω ότι είναι πάρα πολύ σημαντική η συνεισφορά σε μια τέτοια συνέντευξη αυτού που την παίρνει. Δηλαδή θα πρέπει να είναι πολύ καλός γνώστης για να μην αφήνει να αιωρούνται σκιές ή κάποια πράγματα που υπόνονται ο άλλος να τα ακούει και να τα θεωρεί σαν θέσφατο. Δηλαδή, εμένα παραδείγματος χάρη, αν κάποιος βρεθεί και μου αρχίσει και μου λέει, παραδείγματος χάρη μου λέει, εγώ πολέμησα, πολέμησες, πού πολέμησες? Εκεί. Ποιον είχες διοικητή? Αυτόν. Σε ποιες μάχες ήσουν? Δεν θα τον αφήσω. Θα τσεκάρω πρώτα απ' όλα αν αυτά που μου λέει, δηλαδή είναι ένας άνθρωπος που θα μπορούσε να ξέρει πράγματα πάνω, σαν και αυτά που θέλει να μου λέει, να μου πει, και από εκεί πέρα θα ξεκινήσω. Και μετά, σε κάθε κουβέντα του, εγώ θα δω αν όντως είναι αυτό που λέει ή τα λέει γιατί πρέπει να τα πει ή έχει κάτι πίσω μέρος του μυαλού του. Γιατί υπάρχουν όλα αυτά. Η ιστορική συνέντευξη προϋποθέτει πάρα πολλά πράγματα. Έτσι. Και εδώ, αν μου επιτρέπεις με την εκπομπή σου, έχω ξεκινήσει σε ένα κανάλι με το οποίο συνεργάζομαι εδώ στην Κύπρο, το Neptune TV, μια εκπομπή η οποία λέγεται «Προσωπικότητες διπλανής πόρτας». Η πρώτη μου εκπομπή είναι με τον γιο του Νίκου Σαμψόν. Όπου παρότι έχω εξαιρετικές προσωπικές σχέσεις μαζί του και με την οικογένεια, δεν τον έχω αφήσει σε χλωρό κλαρί. Και πιστεύω ότι αυτός είναι και ο ρόλος αυτού που παίρνει τη συνέντευξη. Αυτός που παίρνει τη συνέντευξη, ακόμα και στην περίπτωσή μας εσύ, παραδείγματος χάρη, από αυτόν που παίρνει τη συνέντευξη δεν πρέπει να τον αφήσει σε χλωρό κλαρί. Φίλε, λες αυτό. Γιατί το λες αυτό? Πώς το λες αυτό? Και δηλαδή, αυτό θα κάνουμε σήμερα. Πριν πλατιάσαμε λίγο, αλλά το χρειαζόμαστε, γιατί θέλουμε να δούμε περίπου πού κυμαίνεται τώρα αυτή η κατάσταση, πώς πάει δηλαδή, σαν να κλείνει το Κυπριακό, έτσι φαίνεται προς τα έξω, ολοκληρωτικά, διότι υπάρχουν κάποιες περίεργες εξελίξεις. Εμένα με θλίβουν βέβαια, αλλά η πρώτη ερώτηση που θέλω να σου κάνω, Κώστα, λοιπόν, όλοι λένε ότι πολέμησαν στην Κύπρο, είτε είναι Ελδικάροι, είτε είναι Κύπροι, αποδεδειγμένα πολέμησαν ελάχιστοι. Αυτοί που δεν πολέμησαν, έχουν πάρει βοήθεια από το Κυπριακό και από το ελληνικό κράτος, χωρίς αποδείξεις ότι πολέμησαν, ότι απλά τους δώσανε μια βοήθεια, είτε θέση στο δημόσιο. Έχω ακούσει άδειες προπό, έχω ακούσει πολλά πράγματα. Και για τους αγνοούμενους, συγγενείς αγνοούμενων που έχουν βολευτεί σε μια κατάσταση, είτε στην Κύπρο είτε στην Ελλάδα. Δηλαδή, γιατί έχει γίνει αυτό και έχει γίνει αυτό ή απλά είναι φήμες που ακούγονται? Είναι πολύ δύσκολη η ερώτηση αυτή που κάνεις. Κοίταξε να δεις. Εγώ αρχικά να σου πω κάτι, είμαι κατά της συνδρομής του κράτους απέναντι σε αυτούς που πολέμησαν. Δηλαδή το 40, παραδείγματος χάρη, ο οποίος πολέμησε έπρεπε να πάρει κάτι.
Η ιδιαιτερότητα όμως του Κυπριακού είναι η εξής, ότι το ελληνικό κράτος δεν αποδέχτηκε ποτέ ότι ήταν σε πόλεμο. Αυτή είναι η ιδιαιτερότητα. Είναι εξαιτίας της συνθήκης, το άρθρο 4 της συνθήκης Ζηρίχης. Ότι... Όχι μόνο αυτό. Είναι το γεγονός ότι αυτό ήταν μια πολύ περίεργη υπόθεση, στην οποία ενεπλάκη, τη δημιούργησε ενεπλάκη, όπως θες πες το, η Ελλάδα, η οποία Ελλάδα όμως δεν τόλμησε να κάνει το βήμα παραπάνω. Και επειδή δεν τόλμησε να κάνει το βήμα παραπάνω, θεώρησε ότι είχε ενοχές για ό,τι έγινε και γι' αυτό το λόγο προσπάθησε με έμεσους τρόπους να αμβλύνει λίγο τα θέματα που δημιουργήθηκαν. Γιατί έχουμε πολλές κατηγορίες, δηλαδή υπάρχει κατηγορία των μεσόντων, υπάρχει κατηγορία των αγνοωμένων, υπάρχει κατηγορία που είναι πολύ σημαντική αυτών που βγήκαν με ψυχικά τραύματα από αυτόν τον πόλεμο, που εμείς λέμε ότι ήταν πόλεμος. Το κράτος το ελληνικό έλεγε ότι δεν ήταν πόλεμος, μέχρι στιγμή που βρέθηκε όσο και να σου φαίνεται παράξενο, ο Τσοχατζόπουλος που έβαλε το Κύπρος τότε εκείνη την εποχή, που μπήκε το Κύπρος στον Άγνο στρατιώτη. Έτσι, μαζί με όλα τα άλλα τοπονύμια των μαχών και κατά τους διάφορους πολέμους που ενεπλάκει το ελληνικό έθνος. Λοιπόν, επειδή δεν έγινε πόλεμος, το ελληνικό κράτος προσπάθησε και ήξερε ότι είχε, συγγνώμη για την έκφραση, χεσμένη τη φωλιά του, προσπάθησε να αυλύνει λίγο τις καταστάσεις. Βέβαια, και εκεί το κάνει επιλεκτικά. Θα προσπαθήσω να το πω όσο το δυνατό πιο κομψά, χωρίς να δημιουργήσω προβλήματα. Ναι, έδωσε κάποια περίπτερα, έδωσε κάποια πρακτορία προπό, δεν τα έδωσε σε όλους. Και από τη στιγμή που δεν τα δίνει σε όλους, υπάρχει θέμα. Και δεν τα έδωσε μόνο σε τραυματίες, τα έδωσε και σε αρτιμελείς, που συνέχισαν κανονικά τη ζωή τους μετά την επιστροφή από την Κύπρο. Όπως και μου είπες και για τους αγνοούμενους, έδειξε μια off the record, δηλαδή κάτω από το τραπέζι, βοήθησε άτομα της οικογένειας του να μπουν στο δημόσιο, σε δημόσιες υπηρεσίες. Γιατί, όχι γιατί είναι καλό το κράτος, γιατί ένιωθε ενοχές το κράτος. Ένιωθε ενοχές. Αλλά αυτό και πάλι σου λέω το κάνει επιλεκτικά. Όπως και τα μειωμένα όρια σε Κύπριους φοιτητές. Πρόσεξε, μιλάω για το ελληνικό κράτος απέναντι στους Ελλαδίτες. Δηλαδή, στην Κύπρο το τι έγινε, στην Κύπρο είναι λίγο χαμός, γιατί επικράτησε η επιβράβευση όλων αυτών που εμφανίστηκαν αντιστασιακοί στο πραξικόπημα. Δηλαδή, θα δεις και στην Εξεταστική Επιτροπή της Βουλής που έγινε εδώ στην Κύπρο, το μεγαλύτερο κομμάτι της έρευνας, της υποτίθεται έρευνας αυτής της Επιτροπής, και λέω υποτίθεται γιατί μόνο έρευνα δεν ήταν, ξεκινούσε από την περίοδο μετά το τέλος του αγώνα της ΕΟΚΑ και την εγκαθίδρυση της Κυπριακής Δημοκρατίας και τελείωνε στον Αττήλα 1. Δηλαδή, μέχρι τη στιγμή που είχαν το πάνω χέρι στην Ελλάδα οι χουντικοί του Ιωαννίδη. Από εκεί και πέρα το περνάνε στο μαλακό, στο πολύ έτσι φλου, λες και δεν υπήρξε ο Αττήλας 2 που ήταν και η βασική περίοδος εχθροπραξιών που μας οδήγησε στο 37% του εδάφους, της απώλειας του εδάφους. Αντιλαμβάνεσαι τι εννοώ? Λοιπόν, σε αυτό το χρονικό διάστημα, δηλαδή του Αττήλα 1, ήταν που έπεσαν τα, ας το πούμε, βοήθησε όσους μπορούσε να βοηθήσει εμέσως πλην σαφώς το Κυπριακό κράτος. Εγώ όμως δεν με ενδιαφέρει τι έκανε το Κυπριακό κράτος. Εδώ ακόμα και σήμερα υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θεωρούν ότι ο Μακάριος δεν πρόδωσε. Εντάξει, δικό τους θέμα. Εγώ μιλάω για το ελλαδικό κράτος, που το ελλαδικό κράτος είχε την ιδιαιτερότητα
να λέει ότι δεν έγινε πόλεμος. Και δύο βασικοί πρωταγωνιστές αυτής της περίοδου, για τους μεν χουντικούς ο Μπονάνος, για τους δε πολιτικούς ο Εθνάρχης, Κωνσταντίνος Καραμαλής, ο αυτοαποκαλούμενος Εθνάρχης, είπανε την ίδια φράση. Ο Μπονάνος, ευρισκόμενος στο διάδρομο με βάση τη μαρτυρία του επιτελικού αξιωματικού Λουκοτού, είπε ότι η Κύπρος, και υπάρχει κατατεθειμένο αυτό, η Κύπρος, οι Τούρκοι βάλουν την Κύπρο. Εμείς είμαστε Ελλάς. Δεν θα εμπλέξω την Ελλάδα σε πόλεμο για την Κύπρο. Αυτό το είπε ο Μπονάνος. Και ο οποίος χαρακτηρίστηκε προδότης και καλός. Ο Καραμαλής τι είπε? Ακριβώς το ίδιο. Ότι δεν θα πάω σε πόλεμο. Δεν θα πάω σε πόλεμο με την Τουρκία για την Κύπρο. Συγκαλυμμένο, αυτός στην ουσία είπε. Και αυτός δεν ήταν προδότης. Αυτός ήταν εθνάρχης. Λοιπόν, εκεί θέλω να καταλήξω ότι τα πράγματα δεν είναι τόσο με γωνιές, είναι όλα στρογγυλεμένα. Γι' αυτό βρήκα και εγώ αυτή την αντίδραση όταν βγήκε το βιβλίο μου. Τώρα γράφουν βιβλία και μιλάνε για τον Καραμαλή, μιλάνε για τον Μακάριο, μιλάνε για τέτοια ανάθεμα, αλλά τώρα είναι μασημένη τροφή και με τα αρχεία που έχουν βγει και με όλα είναι μασημένη τροφή. Ήθελα να πω από την αρχή, το ξέχασα, να πω σε αυτό το σημείο ότι ο λόγος που ανέπτυξε αυτή τη σχέση με τον Κώστα του Δημητριάδη, παιδιά, είναι ότι όταν διάβασα τα βιβλία του, ανέτρεξα γενικά να δω τα αρχεία που έχουν βγει. Και είδα αρχεία που έχει βγάλει από το Foreign Office η Φανούλα Αργυρού, ο Λεωνίδας Λεωνίδου. Και όταν είδα τα αρχεία, είδα τα βίντεο και είδα τι ακριβώς, τα πρακτικά μεταξύ τη συνομιλία Μακάριου με Γουίλσον, λέω, εσείς, αυτά λέω, τα έχει πει ο Δημητριάδης, στον εαυτό μου, τα έχει πει ο Δημητριάδης αυτά εδώ πριν το 2009. Και λέω, δηλαδή, εκεί βλέπεις ότι ο άνθρωπος αυτός δικαιώνεται. Ωστόσο, Κώστα, θέλω να πω σε αυτό το σημείο ότι ναι, μεν γράφουν τη θυρά μου στα βιβλία σου και πολύ αξιωματικοί τότε που πολέμησαν στην Κύπρο, αλλά παρακολουθούσα μια συνέντευξη, δεν ξέρω, του κυρίου Αλευρωμάγειρου, και σε αυτόν που έδινε συνέντευξη του λέγε συνέχεια, διάβασε το βιβλίο του Παπαχελά, και με ξένησε εμένα, γιατί αφού σου έγραψε τη θερά μου στο βιβλίο αυτό, η Κύπρος η Μεγάλη Προδοσία 1974, για ποιο λόγο της αναφέρει, δεν το καταλαβαίνω. Εμένα με ξένησε, δεν ξέρω αν έχει πέσει στην αντίληψή σου. Κοίταξε να δεις. Ο αγαπητός μου, θα σου εξηγήσω, ο αγαπητός μου στρατηγός, ο οποίος υπήρξε ήρωας, έτσι. Ήρωας με την έννοια, ένα λεπτό, για να τα μπερδεύουμε, δεν υπήρξε ήρωας. Υπήρξε αξιωματικός του ελληνικού στρατού, όπως έπρεπε να είναι όλοι οι αξιωματικοί του ελληνικού στρατού. Ήρωες ήταν μόνο αυτοί που αφήσαν τα κόκαλά τους επάνω στη ματωμένη γη. Λοιπόν, ο στρατηγός είχα την τιμή και τη χαρά πρώτον να έχει κάνει κριτική σε όλα τα βιβλία. Δηλαδή και στα 4 για την Κύπρο και για αυτό της Μικράς Ασίας. Μάλιστα, παρόλο ότι οι ιδέες μου, οι πολιτικές, γιατί όλοι έχουμε κάποιες ιδέες πολιτικές, δεν ταιριάζουν με αυτές του στρατηγού, χάρηκα όταν η πρώτη του κριτική, την οποία την έχω βάλει και στο βιβλίο, είναι στο αυτή του εξωφυλλού, λέει, χαίρομαι γιατί χειριστήκατε ένα θέμα με αφοπλιστική αντικειμενικότητα. Αυτό είναι που μετράει για μένα. Τώρα, φυσικά και το βιβλίο λέει και πράγματα τα οποία δεν τον ευχαριστούν. Έτσι, όταν μπαίνει στη διαδικασία να εμπλέξεις και πολιτικούς και τέτοια που ενδεχόμενα δεν τον ευχαριστούν.
έχει μια αντίληψη για το Κυπριακό, σε ένα μέρος, σε ένα κομμάτι από αυτή την αντίληψη συμφωνώ, αλλά σε ένα κομμάτι, όχι σε όλη την αντίληψη του, σε όλο το φάσμα του. Στο γεγονός δηλαδή ότι η Χούντα δημιουργήθηκε για να παραδοθεί η Κύπρος. Ναι, έχει... Το λέει συνέχεια, δεν βγάζει νόημα αυτό που λέει όμως. Ναι, κοίταξε, ξέρω γιατί το λέει, μου έχει εξηγήσει γιατί το λέει, αλλά αυτό δεν είναι το μοναδικό. Δηλαδή η Χούντα, πρώτον Χούντα, τα κάνει όλα ταρμά. Δηλαδή έχει και τον Παπαδόπουλο μέσα, έχει και τον... Ενώ ξέρουμε ότι ο Παπαδόπουλος δεν είχε μπει ποτέ στη διαδικασία να κάνει αυτό που τελικά έκανε ο Ιωαννίδης. Και αν έπεσε ο Παπαδόπουλος, έπεσε γιατί δεν το έκανε και γι' αυτό τον έριξε ο Ιωαννίδης. Εν διάρκεια περιπτώσει, επειδή είναι πολύ αγαπητό μου πρόσωπο στρατηγός, εγώ δεν το βλέπω ότι δεν λέει για μένα. Απλούστατα, ενδεχόμενα λέει για αυτό που συγκλίνει και υποστηρίζει περισσότερο τη δική του άποψη. Ναι. Και βέβαια εγώ επειδή θέτω και άλλες παραμέτρους, εντάξει, δεν με αναφέρει εμένα. Δεν είναι ότι χάλασε ο κόσμος. Άλλες παραμέτρους, θα υποθέσω δεν θες να πεις κάτι. Κοίταξε να δεις. Είναι τα σημεία που Τάσο... Ναι, είναι, κοίταξε να δεις. Επειδή εγώ θεωρώ ότι η ευθύνη, πρόσεξε, η ευθύνη δεν είναι... Επειδή έχω κάνει συζητήσεις και με ανθρώπους σαν τον στρατηγό, οι οποίοι είναι βαθιά πολιτικοποιημένα άτομα. Αναγνωρίζουν πίσω από κλειστές πόρτες τις ευθύνες του Μακαρίου, τις ευθύνες του Καραμαλή, τις ευθύνες του πολιτικού κόσμου τέλος πάντων σε αυτό που έγινε στην Κύπρο, αλλά σε ανοιχτές πόρτες δυσκολεύονται. Δηλαδή δυσκολεύονται να πούνε αυτό που λένε άνετα πίσω από κλειστές πόρτες. Έχω κάνει πολλές συνεντεύξεις, έχω κάνει Τάσο πολλές συνεντεύξεις εδώ στην Κύπρο, όπου πριν ή μετά τη συνέντευξη συζητάω με τον δημοσιογράφο ή αυτόν που μου πήρε τη συνέντευξη τέλος πάντων, ανεξαρτήτου ιδιότητας. Συμφωνούν όλοι μαζί μου. Εκτός όμως, off the record. Όταν φτάσουν όμως να τους καλέσουν να κάνουν μια ομιλία σε μια εκδήλωση, μένω με ανοιχτό το στόμα. Γιατί λένε τελείως διαφορετικά πράγματα αυτά που συζητάνε, με αυτά που συζητάνε μαζί μου πίσω από κλειστές πόρτες. Έχω τόσες ερωτήσεις. Λοιπόν, έχω να κάνω κάποιες συγκεκριμένες ερωτήσεις. Το Κυπριακό ξεκινάει από και πριν το 50. Το 50 ξεκινάει σιγά σιγά η ιστορία. Το 55-59 έχουμε τον αγώνα Τσεόκα. Τον αγώνα Τσεόκα, ο οποίος ουσιαστικά είναι μια αγγλική απικία. Η Κύπρος δεν μπορεί να κυβερνηθεί το νησί. Ο Γρίβας κάνει τέτοιου είδους πόλεμο που πραγματικά έχει σοκάρει τους πάντες και τα πάντα. Δεν μπορούν να το διαχειριστούν. Έχουν βγει κάποια αρχεία από τη Φανούλα Αργυρού πριν κάνα 2 χρόνια που είχα ακούσει και λέει, ισχυρίζονται οι Άγγλοι ότι ήξεραν τα κρυσφύγετα του Γρίβα. Η αλήθεια είναι ότι τα ήξεραν μερικά κρυσφύγετα και αναγκαζόταν ο αρχηγός, ο Γρίβας, ο Διγενής, να αλλάζει κρυσφύγετα. Έχουν μεγάλες μικρές προδοσίες κατά το 55-59. Έχει γίνει μια εκπομπή στο ΡΙΚ παλιά στην Αγγλία, με πολλούς, το ξέρεις και εσύ αυτό, που βρήκανε κάποιους προδότες. Τους βρήκανε δουλειά στην Αγγλία. Μετά οι Άγγλοι τους δώσαν κάποια λεφτά. Έχει κάνει και μια τέτοια που βρήκε τους προδότες του Αυξεντίου ο Κέτηρος, ο δημοσιογράφος. Πραγματικά έκανε πολύ καλή δουλειά. Ναι, υπήρχαν, να σου πω κάτι. Την περίοδο της ΕΟΚΑ, εμάς μας όχι συμφέρει, δεν θα το πω συμφέρει γιατί δείχνει μια ιδιοτέλεια. Δεν είναι ότι μας συμφέρει. Προτιμούμε να κοιτάμε την ένδοξη της πλευρά. Υπάρχει και η μαύρη πλευρά την περίοδο της ΕΟΚΑ. Δηλαδή ότι για κάθε αγωνιστή υπήρχε αντίστοιχα ένας ρουφιάνος. Σε κάθε επανάσταση έτσι γίνεται ουσιαστικά. Έτσι. Λοιπόν, υπήρχαν πάρα πολλοί ρουφιάνοι τότε. Απλά ξέρεις τι γίνεται. Και γι' αυτό το εκτελεστικό της ΕΟΚΑ δεν είχε συνέχεια δουλειά. Γιατί ακριβώς αυτό ήταν το πρόβλημα. Υπήρχαν πάρα πολλοί ρουφιάνοι. Έχει υπόψη σου για ένα
για ένα ας το πούμε απελευθερωτικό κίνημα, όπως ήταν το κίνημα της ΕΟΚΑ, προϋποθέτει φιλικό προς αυτό το κίνημα, δηλαδή πληθυσμό, τοπικό πληθυσμό. Γι' αυτό πέτυχε και ο αγώνας της ΕΟΚΑ. Γιατί πολλοί λένε σήμερα, λένε, και εγώ θα το ήθελα, γιατί δεν κάνουν στα κατεχόμενα, ξέρω εγώ, Αντάρτικο. Πού θα κάνεις Αντάρτικο? Απέναντι σε... Δεν υπάρχει ρουθούνι ελληνικό από την άλλη πλευρά. Τι Αντάρτικο να κάνεις? Δηλαδή, πού θα κρυφτείς, πού θα πας, τι θα κάνεις? Εδώ, στον αγώνα της ΕΟΚΑ, υπήρχε ο ένθερμος υποστηριχτής που ήταν ο τοπικός πληθυσμός. Που κάθε οικογένεια είχε ένα μέλος τουλάχιστον που ήταν στην ΕΟΚΑ. Λοιπόν, γι' αυτό πέτυχε ο αγώνας της ΕΟΚΑ. Όμως, ταυτόχρονα υπήρχαν και οι χαφιέδες. Και οι χαφιέδες, έχει υπόψη σου, κάναν τη δουλειά τους και για να αποφύγουν πράξεις αντεκδίκησης, οι Άγγλοι τους αλλάζανε όνομα, τους δίνανε και 5 φράγκα και τους στέλνανε Αγγλία. Εντάξει, ο Μακάριος, το 1954, είπε στόμεν καλός και είπε το τέλος του δρόμου μας είναι μόνο ένα. Η Ένωση και η μόνο η Ένωση. Εντάξει, άσχετα στη διαδρομή τα ξέχασε. Στον αγώνα της ΕΟΚΑ, όταν υπήρχε πολλά 15χρονα, 18χρονα παιδιά σκοτώνονταν, οι γονείς έλεγαν ότι τους αγκάλιασε η ελληνική γη στο βωμό της ελευθερίας. Δηλαδή υπήρχε τόση προσήλωση στον αγώνα, γι' αυτό και πέτυχε. Ο Γρίβας δεν ήταν απλά ότι είχε μαζί σκληρού... Αυτό ακριβώς είπα πριν. Είχε πολύ καλό υλικό, είχε ένθερμους ένθερμους και 15χρονους, 18χρονους, χωρίς να έχουν εμπειρία σε μάχες, όπως ο Γρίβας στο... Μα να σου πω κάτι. Έλεγε στον δικηγόρο του, πρόσεξε, δεν μας νοιάζει να μας σώσει εμάς από την αγχώνη, τον μικρό, που ήταν πιο μικρός στην ηλικία. Ναι. Κοίταξε να σώσεις, και πλαγόταν ο μικρός που ήταν του δημοτικού και λέει γιατί εγώ δεν είμαι ικανός να πεθάνω για την πατρίδα μου. Τα λέω και μου έρχεται να κλάψω. Είναι δυνατόν? Αυτή η γενιά ήταν η γενιά που πρέπει να κάνει περήφανος πάντοτε τους Κύπριους. Άσχετα τι έγιναν μετά. Μια γενιά που είναι ό,τι πιο όμορφο έχει να επιδείξει ο κυπριακός ελληνισμός. Ο αγώνας της ΕΟΚΑ. Λοιπόν, έναν αγώνα τον οποίο τον πρόδωσε ένας από τους δύο επικεφαλείς της. Θα φτάσω σε αυτό το σημείο. Ο πολιτικός επικεφαλής της. Πριν φτάσω εκεί, είναι κάποια σημαντικά πράγματα που πρέπει να υποθούν και να ρωτήσω. Αλλά δεν ξέρω αν προλάβουμε κιόλας σήμερα. Εδώ θέλουμε 10 εκπομπές για την Κύπρο. Είναι τόσα πολλά που... Για 10 εκπομπές μην το περιμένεις. Πάρε ό,τι απαντήσεις μπορεί να πάρει σήμερα. Λοιπόν, 1956, Γιώργος Εφέρης είναι στο Υπουργείο Εξωτερικών της Ελλάδος, έχει θέση διευθυντή στο Υπουργείο Εξωτερικών. Υποκλέπτεται, αν το λέω σωστά, με συγχωρείτε, μια αναφορά που υπάρχει μια στιχομυθία μεταξύ Μακάριου του 1956 και Κωνσταντίνου Καραμανλή, τότε Πρωθυπουργού της Ελλάδος, που συζητάει ο Μακάριος με τον Καραμανλή πώς θα διαχειριστούν, θεωρούν δεδομένο ότι δεν θα αντέξουν οι Άγγλοι και θα δώσουν μια αυτοδιάθεση, θα γίνει μια ένωση με την Ελλάδα, δηλαδή δεν θα μπορέσουν να διαχειριστούν την όλη κατάσταση με την ΕΟΚΑ και προσπαθούν και συζητάνε από το 1956 ακόμα, το έχει αναφέρει ο Σεφέρης, τι θα κάνουν με το Γρίβα. Τους δημιουργούσε μεγάλο πρόβλημα, λέει, ο Γρίβας. Δηλαδή δεν ξέραν πώς να το διαχειριστούν. Προσπαθούσαν να το βγάλουν εκτός εικόνας, εκτός παιχνιδιού. Και ας ξεκινήσουμε με αυτό και μετά σύντομη απάντηση. Ο Γρίβας, απλούστατα. Εντάξει. Θα σου απαντήσω σε ό,τι με ρωτήσεις. Δεν έχω κανένα θέμα. Λοιπόν, ο Γρίβας είχε ένα πολύ μεγάλο προσόν. Ήτανε, το οποίο ταυτόχρονα ήταν και, ας το πούμε, ένα αντισερβαντάζ για το χαρακτήρα του.
ήταν βαθιά στρατικοποιημένος. Είχε τη λογική, την τετράγωνη του στρατιωτικού. Δεν ήξερε πολλά από τα διπλωματικά τερτύπια. Πρόσεξε, δεν είναι ότι δεν ήξερε καθόλου, αλλά δεν ήταν αυτό που λέμε ο θειασότης της σύντριγγας. Μάλιστα. Γνώριζαν ότι είχε μια άκαμπτη στάση στο θέμα του τι θα γίνει μετά τον αγώνα. Το ήξεραν. No. Δηλαδή ήξεραν ότι ο Γρίβας ήξερε ότι το τέλος του δρόμου ήταν, όπως έλεγε ο όρκος της φανερωμένης, η ένωση και μόνο η ένωση. Για τον Γρίβα δεν υπήρχε τίποτα άλλο. Λοιπόν, αντιλαμβάνεσαι, όταν κάποιοι έχουν στο μυαλό τους άλλα πράγματα, προετοιμάζονται από πριν για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν αυτή την κατάσταση που θα τη βρουν μπροστά τους αύριο. Και οι δύο ήταν φοβερά ραδιοροί. Και ο Κωνσταντίνος Καραμαλής. Φαίνεται να συνεργάζονται από τότε. Συνεργάζονται από τη στιγμή που είχαν. Κοίταξε να δεις, ο Καραμαλής δεν υπήρξε ποτέ θειασότης της Ένωσης. Ποτέ. Και γι' αυτό επιλέχθηκε, λοιπόν, το λέω και το ξαναλέω, επειδή ξεκίνησε ο Παπάγος να διεθνοποιεί. Έκανε ένα μεγάλο λάθος ο Παπάγος. Ναι. Για μένα έκανε μεγάλο λάθος. Δηλαδή πήγε να διεθνοποιήσει το Κυπριακό. Ενώ το Κυπριακό εκείνη την περίοδο, δηλαδή το 54-55, ήταν ένα θέμα τριβής μεταξύ Ελλάδας και Ηνωμένου Βασιλείου. Δηλαδή, από τη στιγμή που μπήκαμε στη διαδικασία να το διεθνοποιήσουμε, δώσαμε το δικαίωμα στην Τουρκία να μπει από το παράθυρο. Ενώ η Τουρκία τι ήταν? Μια μειονότητα η οποία όταν πούλησε την Κύπρο στην Αγγλία παραιτήθηκε από οποιοδήποτε δικαίωμα είχε. Είπε, εγώ δεν έχω κανένα δικαίωμα στην Κύπρο. Σας την πουλάω, τελειώσαμε. Την πήρανε οι Άγγλοι, πληρώσανε, την πήρανε, τελειώσανε. Οπότε το θέμα των τριβών που υπήρχαν μέσα στο νησί ήταν μεταξύ Ελλήνων και Άγγλων. Και το πρόβλημα ήταν μεταξύ Ελλάδας και Αγγλίας. Ο Παπάγος θεώρησε ότι θα το προωθούσε περισσότερο στέλνοντάς το στον ΟΗΕ. Αυτό όμως το διεθνοποίησε. Και βρήκαν την ευκαιρία οι Άγγλοι και τσίκλισαν τους Τούρκους και άρχισαν να λένε και οι Τούρκοι και εμείς είμαστε εδώ, έχουμε και εμείς 20%. Ενώ, επαναλαμβάνω, από τη συμφωνία της μεταβίβασης της κυριαρχίας της Κύπρου από την Οθωμανική Αυτοκρατορία στους Άγγλους, είχαν παραιτηθεί από οποιοδήποτε δικαίωμα είχαν. Καταργήθηκε μέρος της συνθήκης της Λοζάνης ουσιαστικά και τους βάλουν από το παράθυρο. Ακριβώς, μπήκε τελείως από το παράθυρο, τελείως από το φεγγίτι. Καταργήθηκε μέρος της συνθήκης της Λοζάνης. Από το φεγγίτι μπήκανε, δεν μπήκαν ούτε καν από το παράθυρο. Το φεγγίτι μπήκαν. Όχι, γιατί λοιπόν, λένε για τις συνθήκες ότι δεν αλλάζουν και τέτοια. Πρόσεξε, αρρωσταίνει ο Παπάγος. Αντικαταστάτης του Παπάγου έχει ορίσει ο ίδιος ότι θα είναι ο Στεφανόπουλος. Παρακάμπτεται μέσω των ανακτόρων ο Στεφανόπουλος και προκρίνεται ο Καραμαλής. Τυχαίο, δεν νομίζω. Σχέση ανακτόρων και Άγγλων. Μέσω των... Οι Άγγλοι χρησιμοποίησαν τα ανάκτορα για να κάνουν αυτό που θέλανε. Τα ανάκτορα λοιπόν, πάντα ήταν... Ήταν αγγλόφιλα. Ακόμα και τότε ήταν αγγλοαμερικανόφιλα. Να μην, ας πούμε, ήμασταν μετά τον εμφύλιο. Συμμετοχή τον πόλεμο το λέω εγώ, αλλά επειδή κάποιοι φίλοι θα τον θεωρούν, τον λένε εμφύλιο, ήμασταν μετά τον εμφύλιο, ήμασταν μετά που αρχίζαμε και ξαναβάζαμε έμπλαστρα και γάζες στα τραύματά μας. Οι άλλοι στην υπόλοιπη Ευρώπη είχαν αρχίσει να φτιάχνουν ξανά τα σπίτια τους και εμείς είχαμε βαλθεί να καταστρέψουμε ό,τι είχε μείνει όρθιο από την ναζιστική λέλαπα. Λοιπόν, πού θέλω να καταλήξω? Θέλω να καταλήξω ότι επιλέχθηκε ο Καραμαλής, γιατί η πρώτη κίνηση που έκανε ο Καραμαλής ήταν να παγώσει το θέμα της διεθνοποίησης. Προσοχή, δεν είπε ο Καραμαλής παγώνουμε τη διεθνοποίηση, αλλά το ξεκινάμε να συζητάμε με τους Άγγλους.
Το πάγωσε γενικά. Ξεχάστηκε. Να ξεχαστεί το θέμα. Να ξεχαστεί. Εντάξει. Δηλαδή ο Καραμανλής επιλέχθηκε για αυτό το λόγο. Ένας από τους λόγους για τους οποίους επιλέχθηκε ήταν και αυτός. Και αυτό αποδείχθηκε στην περίοδο του αγώνα πώς αντιμετώπισε όλα τα συλλαλητήρια τα οποία έγιναν στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη και αλλού υποστηρικτικά του αγώνα. Και όχι μόνο αυτά, ακόμα και εκείνα που έγιναν προκειμένου να πιεστούν οι Άγγλοι να μην εφαρμόσουν τις αποφάσεις των δικαστηρίων προκειμένου να στείλουν κάποιους αγωνιστές στην αγώνη. Δηλαδή όταν ήταν ο Καραολής και Δημητρίου και έγινε η μεγάλο συλλαλητήριο της Αθήνας, που θυμάμαι ο πατέρας μου είχε ένα σημάδι εδώ πίσω στο κεφάλι του και μου το δείχνε σαν παράσημο, είχε ξεσηκωθεί όλη η Αθήνα και ενώ την επόμενη μέρα, ξέρω εγώ, κρεμαστήκανε 2 αγωνιστές της ελευθερίας, στην Ελλάδα αυτοί που διαμαρτυρήθηκαν είχαν 10 νεκρούς. Εντάξει. Δηλαδή σκοτωθήκανε 10 από τις δυνάμεις ασφαλείας γιατί διαμαρτύρονταν και προσπαθούσαν να αποτρέψουν τον απαγχωνισμό 2. Φοβερό. Εντάξει. Λοιπόν, πού θέλω να καταλήξω. Θέλω να καταλήξω ότι ο Καραμανλής και ο Μακάριος είχαν μια έτσι παράλληλη πορεία. Ο Γρίβας ήταν τελείως διαφορετικός τύπος. Μπορεί στην πολιτική αντίληψη να μην έφτανε ούτε τον Καραμανλή ούτε τον Μακάριο. Ήταν στρατιωτικός, μονοκάλυπος, αυτό έπρεπε να γίνει. Τελείωσε. Όπως πρέπει να είναι και οι στρατιωτικοί, γιατί οι στρατιωτικοί για αυτούς τους θέλουμε. Δεν τους θέλουμε για πολιτικούς, για διπλωμάτες. Ναι, σίγουρα. Λοιπόν, και θα αντιλαμβάνονταν ότι θα είναι εμπόδιο ο Γρίβας σε περίπτωση που στραφούν σε μια άλλη λύση, γιατί ήδη βλέπανε μια άλλη λύση πέραν από αυτήν της ενώσεως. Εντάξει, υπήρχε και, κοίταξε να δεις, πάντα γίνεται αυτό όπως έγινε το 1821. Ναι. Κολοκοτρώνης Μαυροκορδάτος. Ναι, πάντα υπάρχει αυτό. Θεωρώ ότι ο Γρίβας ήταν ο πιο αγνός πατριώτης, σαν τον Κολοκοτρώνη, που του φορτώσαν όλα τα νομίματα. Ναι, και φτάσανε μέχρι και για την Κοφίνου, βγαίνουν και λένε... Τώρα πεταγόμαστε από το ένα θέμα στο άλλο. Θα φτάσω και εκεί, γιατί το εντάξει, άμα θα φτάσεις εσύ δεν το συνεχίζω. Θα φτάσω, μακάρι να φτάσω. Λοιπόν, έχουμε και κάποιο πρόβλημα με τη σύνδεση, πάει και έρχεται, δεν ξέρω να το... Εγώ σε βλέπω κανονικά πάντως. Λοιπόν, λογικά ελπίζουμε να γράφει κανονικά, να μην έχουμε θέματα. Γιατί ποιος ξαναβρίσκει το Δημητριάδη τώρα, τον κυνηγάνε. Να πούμε ότι σε αυτό το σημείο. Αυτό το διαβεβαιώνω, ξεχάσετε το. Και κυνηγάνε πολλές εκπομπές. Τους έχει στείλει όλους, έτσι, εδώ και κανένα χρόνο. Πόσο καιρό έχει? Δεν βγαίνω καθόλου. Μετά την τελευταία φορά που βγήκα στην εκπομπή του Παρούτη εδώ στην Κύπρο, όπου υπήρχε ένας αξιωματικός του εφεδρικού και έλεγε ένα κάρο ανακρίβειες και δεν με αφήναν να μιλήσω, κάθε φορά που πήγαινα να μιλήσω με σταματάγανε. Αποφάσισα να μην ξαναπάω ούτε σε παρουσιάσεις σε κανάλια, ούτε σε τίποτα πουθενά. Δεν πάω πουθενά. Είναι το 1956, φαίνεται ότι η κατάσταση χάνεται από τον έλεγχο των Άγγλων και βρίσκουν μια λύση μεσοβέζικη, για εμάς μεσοβέζικη, για αυτούς καθοριστική. Πιστεύω εγώ, φαντάζομαι και εσύ. Παίρνουν τον Μακάριο και τον πάνε στις Σεϊχέλες. Στο μεταξύ, ακούς εξορία, ξέρω εγώ, στις Σεϊχέλες, εξορίες στις Σεϊχέλες. Και λίγο σε πιάνουν λίγο και τα γέλια. Τα λέω εγώ με τον δικό μου τρόπο πάντα. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα? Έκανα μια μικρή έρευνα για την κατοικία του Μακάριου στις Σεϊχέλες. Είχε άλλους 3 δικούς του μαζί και είχε ένα μεγάλο σπίτι με υπηρέτες, υπηρέτριες, βιβλιοθήκη. Μια γυναίκα αξιωματικού Άγγλου του μάθαινε και αγγλικά. Πρέπει να υποθούν όλα. Έκοβε βόλτες γύρω-γύρω, δηλαδή έμενε σε μια έπαυλη και όταν έφυγε, θα γυρίσω στο σημείο, φαντάζεσαι, ξέρεις που θέλω να πάω, όταν έφυγε τους έδωσε και κάποια χρήματα και όλοι κλαίγανε, λέει, ότι θα μας λείψετε κύριε Μακάρια και τα σχετικά. Αυτά για την ιστορία περί εξορίας στις Σεϊχέλες. Λοιπόν, πάει το 56, μετά από κάνα 2 μήνες εμφανίζεται ο Κρήτονας Τορναρίτης να κάνει επίσκεψη στο Μακάριο. Μετά την επίσκεψη του Μακάριου και κάποια 2-3 συνομιλία, ο Μακάριος αρχίζει να
σταματάει να μιλάει για την Ένωση και αρχίζει το καινούριο κομμάτι, ανεξαρτησία. Η ερώτησή μου είναι η εξής. Ποιος είναι ο Κρήτονας Τορναρίτης, τι έκανε κατά τη διάρκεια της αγγλικής κατοχής, τι έκανε, ποια ήταν η δουλειά του και τι έκανε αφού ανεξαρτοποιήθηκε, ποια η θέση του αφού ανεξαρτοποιήθηκε μετά το 59-60 η Κύπρος και τι υπόθηκε με το Μακάριο. Δεν ξέρω αν μπορείς να απαντήσεις αυτό το κομμάτι του τι υπόθηκε. Όχι όλα μπορώ να απαντήσω, αλλά θα απαντήσω όπως θέλω εγώ. 3 ερωτήματα. Τι δουλειά έκανε. Γιατί όπως αντιλαμβάνεσαι, εδώ στην Κύπρο έχουμε και ένα νόμο, ο οποίος είναι πρωτοποριακός για όλη την Ιφίλιο. Τι νόμος? Ο νόμος περί προστασίας μνήμης τεθνεώτος. Οπότε πρέπει να είσαι προσεκτικός τι λες για κάποιον που έχει πεθάνει. Ακόμα και αν υπάρχουν έγγραφα σε κάποιες περιπτώσεις. Ποιος θέλει να μπλέξει τώρα, εντάξει, το ότι θα δικαιωθείς αν πας στα δικαστήρια, αλλά ποιος θέλει να μπλέξει τώρα με δικαστήρια και με τέτοια πράγματα. Κατάλαβα. Λοιπόν, ο Κρήτον Τορναρίτης ήταν ο Γενικός Εισαγγελέας του στέμματος. Έτσι. Ήταν ομομαθής, είχε φτιάξει κανόνες ποινικού δικαίου, είχε φτιάξει, άμα διαβάσετε το βιογραφικό του, ήταν πολλά πράγματα ο άνθρωπος. Ήταν αγγλόφιλος, φυσικά, γιατί ήταν τα αφεντικά του, ήταν Άγγλοι. Είχε καλή θέση. Ναι, εντάξει. Και εστάλθη, έχει υπόψη σου, για να κάνω και μια μικρή τέτοια, υπάρχει, αυτό εδώ δεν μπορεί να μου το πει κανένας, υπάρχει μια μαρτυρία του Τάσου του Παπαδόπουλου σε ανήκοντο χρονικό διάστημα, που είχε πει ότι όταν είχαν κάτι που δεν το ξέρει πολλοί κόσμος, την ημέρα που ήταν να γίνει η τελική ακροαματική διαδικασία για να ανακοινωθεί η απόφαση του δικαστηρίου για τον Καραολί και τον Δημητρίου, επειδή όλα φαινόντουσαν ότι ήταν ξεκάθαρο ότι θα πηγαίναν για την αγχώνη. Η ΕΟΚΑ είχε σχεδιάσει σχέδιο απόδρασής τους, δηλαδή πώς θα τους φυγάδευε στη διαδρομή πηγαίνοντας από τις κεντρικές φυλακές στα δικαστήρια. Λοιπόν, αυτό το μάθε ο Τορναρίτης και έπιασε τους δικηγόρους του, ένας από τους οποίους ήταν και ο Παπαδόπουλος, ο Τάσος, και είπε θα σας κλείσω, θα σας στείλω στην κρεμάλα και όλους σας, αν τολμήσει να γίνει τέτοιο πράγμα. Δηλαδή, εντάξει, τι παραπάνω θέλεις? Αυτό που Θέλεις κάτι άλλο? Αυτό το έχεις δει κάπου ή... Για στο λέω. Θα το βρω, θα βρω την κουβέντα του. Δεν πρόκειται να κυνηγήσω στην Κύπρο για αυτό που είπες τώρα. Κοίταξε να δεις. Φίλε, ο Τορναρίτης έπαιξε πολύ άσχημο ρόλο. Και έπαιξε ρόλο άσχημο για μας. Έτσι. Εκείνος για τις δικές του πεποιθήσεις και για την αγγλοφιλία του έκανε το καθήκον του. Όπως έκανε και το καθήκον του. Όπως έκανε και το καθήκον του, όταν πήγε στις Σεϊχέλες και έπιασε το Μακάριο. Τι υπόθηκε, Κώστα, εκεί πέρα? Τι μπορείς να μας πεις? Το περίπου. Εγώ μπορώ να πω πλέον, γιατί βγήκε ένα βιβλίο, το Friends, το οποίο απαγορεύτηκε στην Κύπρο και μιλούσε για τις κάποιες ενέργειες που έκανε η MI6. Η Αγγλική Μυστική Υπηρεσία. Ναι. Και για κάποιες πληροφορίες που είχαν για τον Μακάριο. Ο εκβιασμός ήταν αυτός. Βγήκε και ένα... Άρα λοιπόν, ο Τορναρίτης μετέφερε αυτά τα πράγματα... Ναι, μετέφερε και του είπε ότι υπάρχουν στοιχεία για σένα και έχει υπόψη σου, αν δεν παρατήσεις το τροπάρι για την Ένωση, φίλε, σε βλέπω να σε κρεμάνε στα μανταλάκια. Ο Τορναρίτης μετά το... Άρα ουσιαστικά αλλάζει το τροπάριο, αλλάζουν όλα και ξεκινάει... Ο Τορναρίτης έμεινε μέχρι το 78-79, δεν θυμάμαι πότε, μέχρι τότε έμεινε γενικός εισαγγελέας. Έμεινε στη θέση του, ήταν γενικός εισαγγελέας και μετά... Έμεινε πολλά χρόνια, από ό,τι θυμάμαι, ναι, γιατί υπάρχει και
Και τι γίνεται, Κώστα? Και γνωμάτευσή του πάνω στο πραξικόπημα. Η γνωμάτευση πάνω στο πραξικόπημα. Ναι. Είχε μείνει, δεν θυμάμαι ακριβώς την ημερομηνία, πρέπει να κοιτάξω τα αρχεία μου, αλλά είχε μείνει. Πρόσεξε να δεις. Ήταν και ο Μιχαλάκης Τριανταφυλλίδης, ο οποίος ήταν γενικός εισαγγελέας, οπότε κάποια άλλη θέση είχε ο Τορναρίτης. Αλλά έπαιξε κάποιο ρόλο ο Τορναρίτης. Έχουν βγει διάφοροι και λένε ότι. Δεν ξέρω κατά πόσο αυτό τώρα δεν έχω. Ότι ο πατέρας του ήταν Τουρκοκύπριος και η μάνα του Ελληνίδα. Ναι, έτσι είναι πολύ πιθανόν. Εντάξει, δεν μπορώ να το. Δεν υπάρχουν χαρτιά να το αποδεικνύουν. Δεν υπάρχει δηλαδή. Αλλά όλη η Κύπρος. Κάηκε το ληξιαρχείο, κάηκε. Κάηκε το ληξιαρχείο. Ναι, έτσι, κάηκε. Κάποια στιγμή κάηκε. Αλλά, εν διάφορη περιπτώσει, ό,τι και να ήτανε, η αλήθεια είναι ότι όλη η Κύπρος ότι είναι έτσι τα πράγματα. Αν πάμε στη Ζηρίχη, εκεί υπόθηκε το μεγάλο από τον Καραμαλή και λέει πώς γίνεται εγώ να επιστρέφω. Έχουν υπογράψει και οι δύο ακριβώς την ίδια απόφαση. Ναι. Πώς γίνεται, που λέει μακαριότατε, εγώ να γυρνάω στην Ελλάδα και για τους Έλληνες να είμαι προδότης και εσείς να γυρνάτε στην Κύπρο και να είσαστε ηγέτης και ήρωας. Ρε Κώστα, μήπως ο Μακάριος γενικά έκανε διάφορα πράγματα άσχετα, γιατί ήταν τελείως άσχετος από διεθνή πολιτική σκηνή και νόμιζε ότι ήξερε τα πάντα. Αυτό ναι. Ότι νόμιζε ότι ήξερε τα πάντα, ναι. Γιατί γύρω του, πρόσεξε, γύρω του είχε ανθρώπους οι οποίοι δεν του δίναν την πραγματικότητα. Του δίνανε μια ψευδή πραγματικότητα. Όλοι έχουμε κουσούρια. Ναι. Όλοι έχουμε κουσούρια. Σίγουρα. Άλλος είναι εγωπαθής, άλλος είναι αρχομανής, άλλος είναι ευήκοους σε ό,τι κολακευτικό για εκείνο. Ο Μακάριος είχε όλα αυτά. Τον τρέλανε η εξουσία δηλαδή ουσιαστικά είναι λίγο. Εντάξει. Και βέβαια για να το επιτύχει αυτό, εγώ καταλαβαίνω μερικά πράγματα, γιατί μερικοί μου λένε, εγώ προσπαθώ να μπω και στα πόδια όλων αυτών που πήγανε και είναι φιλομακαριακοί. Αντιλαμβάνεσαι τώρα ένα παλικαράκι, ένα χωριατόπεδο πάνω από την Πιτσιλιάνα, μόλις έγινε η δημιουργία του Κυπριακού κράτους, έπρεπε να το στελεχώσει αυτό το κράτος. Έπρεπε να το οργανώσει και να το στελεχώσει. Οπότε τι έκανε, πήρε τον Γιάννη, ξέρω εγώ, από την Πιτσιλιά, τον έφερε, τον έβαλε βοηθό διευθυντή αστυνομίας. Μιλάμε για στελέχη της ΕΟΚΑ. Της ΕΟΚΑ. Ναι. Πήρε κάποιους που ήξερε ότι δεν ήταν πολύ κολλητοί του Γρίβα, έτσι, και τους έκανε λοχαγούς. Στο στρατό, μόλις άρχισε να φτιάχνει η εθνική φρουρά. Έβαλε κάποιους, τους έβαλε μέσα σε υπουργεία. Έβαλε κάποιους που έβαλε. Όλα αυτά που λες, τα πήρε και έκανε αυτό που λέγεται μακαριακό κράτος. Αντιλαμβάνεσαι ότι όταν είσαι εσύ ο Γιάννης από την Πιτσιλιά και σε παίρνει και σε κάνει διευθυντή σε έναν υπουργείο, που μέχρι εκείνη την ημέρα, ξέρω εγώ, ήξερες 5 κολυγοβογράμματα και είχες πάει και ένα γυμνάσιο, ξέρω εγώ, αντιλαμβάνεσαι ότι αμέσως παίρνεις τα πάνω σου. Και όταν σου πει κάποιος μια κουβέντα για τον Μακάριο, πέφτεις πάνω του φας το αυτήνα. Όχι, γιατί δεν έχει και την κατάλληλη παιδεία και εκπαίδευση να μιλήσεις σαν σοφός άνθρωπος και άγιες αγρίκος. Εκεί θέλω να καταλήξω. Δηλαδή, δημιούργησε ένα κράτος που έπρεπε να δημιουργηθεί, έτσι. Δημιουργήθηκε ένα κράτος. Καλός, κακός, δεν πήγαμε στην Ένωση. Αρχικά πήγαμε στην ανεξαρτησία. Έπρεπε να δημιουργηθεί. Αφήσαν οι Άγγλοι κάποιες υποδομές και καλώς. Έτσι, γιατί ευτυχώς λειτουργούν ακόμα κάποια συστήματα τα οποία έχουν αφήσει οι Άγγλοι. Και όμως όλες αυτές οι υπηρεσίες έπρεπε να στελεχωθούν. Ποιος θα τους στελεχώνει? Οι Μακαριακοί σήμερα προσπαθούν να τις εμφανίσουν, τους ακούω ότι ήταν ενωτικός ο Μακάριος. Ο Μακάριος, αν πάρει κάποιος το βιβλίο και προτείνουν να το πάρουν, όλοι όσοι έχουν αμφιβολία πάνω σε αυτό, το κουράγιο Πινελόπη του Άντι Ροδίτη, να κάτσουν να το διαβάσουν με στοιχεία μέσα, με έγγραφα, που δείχνει ποιος τορπίλησε την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα. Και ο Μακάριος έκανε ό,τι μπορούσε αυτή η μεραρχία να φύγει. Εντάξει, για τους δικούς του λόγους και για τις δικές του σκέψεις,
άκουσα σε μια συνέντευξη από αυτές που βγαίνουν τώρα τελευταία, ότι ο Μακάριος έκλαιγε την ημέρα που φύγει η Μεραρχία. Τι λέτε καλέ. Τι λέτε καλέ. Έκλαιγε. Ναι. Κάποιος είπε, ξέρω εγώ, ένας τυπάκος εκεί, είπε ότι έκλαιγε ο Μακάριος την ημέρα που φύγει η Μεραρχία. Που εξώθησε τα πάντα, όλες οι κινήσεις του και όλες οι παρασκηνιακές κινήσεις του ήταν στο να φύγει η Μεραρχία. Και γι' αυτό φτιάχτηκε και η προβοκάτσια της Κοφίνου. Τα λέει ο Παπαγεωργίου στο βιβλίο του. Η προβοκάτσια της Κοφίνου, προκειμένου να υπάρξει αυτή η πίεση για το θέμα της εθνικής φρουράς, που θα παρέσυρε τη Μεραρχία και θα ανάγκαζε τη Χούντα να την πάρει πίσω. Υπάρχει μια συνέντευξη, αν θα μπει μέσα στην ΕΡΤ, που είχε δώσει ο Πάτρος Γλωσταύρου, ο οποίος ψευδέστατα αναφέρει και λέει ότι η Χούντα άφησε άοπλη την Κύπρο. Και ο ηλίθιος ο δημοσιογράφος δεν του λέει, μα ένα λεπτό, τι είναι αυτά που λέτε. Ήταν υποχρέωση της Χούντας να εξοπλίσει την Κύπρο. Η Χούντα, όπως τη λέτε, υποχρέωσή της ήταν να εξοπλίσει την Ελδίκ. Και η Ελδίκ ήταν εξοπλισμένη. Και όχι μόνο αυτό, ο Παπαδόπουλος είχε στείλει και τα ΕΦΝΗ και υπήρχαν αποθήκες, τα οποία ΕΦΝΗ τα είχε αποθηκεύσει η Ελδίκ για λογαριασμό της εθνικής φρουράς. Προκειμένου μην τα πάρει ο Μακάριος και τα κάνει ό,τι θέλει. Να περάσει στο εφεδρικό ή δεξιά-αριστερά στους δικούς του. Γι' αυτό τα είχε υπό την κατοχή της Ελδίκ. Αυτά ήταν όπλα. Δεν όπλησε ποτέ το νησί, δηλαδή ο Μακάριος, υπό τον φόβο ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί εναντίον του, να υποθέσω. Τι πράγμα? Ναι, βέβαια, φυσικά. Απαξίωσε τελείως την εθνική φρουρά, γιατί είχε και την εξής ψευδαίσθηση. Ότι όντας στο κίνημα των αδεσμεύτων, δεν είχε κανένα σκοπό να επιτεθεί στην Κύπρο. Αν πραγματικά είχε αυτή την εντύπωση, όπως πολλοί λένε, σε διαβεβαιώ ότι έχουν πέσει πολύ έξω όλοι αυτοί οι οποίοι μιλάνε για πολιτική φυσιογνωμία του Μακαρίου. Πολιτική φυσιογνωμία του Μακαρίου καταρρίπτεται, όλα αυτά που λένε όλοι αυτοί που τον επεφημούν, μόνο από αυτό. Αν πίστευε δηλαδή ότι επειδή ήταν στο κίνημα των αδεσμεύτων δεν υπήρχε περίπτωση να το επιτεθεί ποτέ κανένας. Κατάλαβα. Το οποίο κίνημα των αδεσμεύτων τι είδους δυναμική είχε, ας πούμε? Γιατί λέγεται. Της γης υπονεμένη. Όλοι της γης υπονεμένη. Όσοι δεν μπορούσαν να πάνε και με τον αστιφύλαξη, με τον χωροφύλαξη ή με τον αστιφύλαξη με τον χωροφύλαξη, πήγαιναν σε μια μεσοβέζικη κατάσταση. Τίποτα, καμιά δυναμική και απόδειξη ότι το κίνημα των αδεσμεύτων δεν ήταν θρησιγενές. Σε μια συζήτηση που έγινε μεταξύ τον Μπάζου, που ήταν διοικητής της ΚΙΠ, και Ντενίση πριν την εισβολή, που του είπαν ότι κινδυνεύουμε, έχουμε πληροφορίες από τον Σημεοφορίδη ότι οι Τούρκοι απέναντι ετοιμάζονται, μεταφέρουν μονάδες, δείχνουν, και είπε, αν το πίστευε, αυτό δείχνει. Δείχνει ότι ήταν εκτός τόπου και χρόνου. Όπως δείχνει και αυτό που σου είπα πριν. Και είπε ότι όσο υπάρχει ο Μακάριος, κανένας δεν τολμήσει να τα βάλει με τη μικρή Κύπρο. Από πού προέκυπτε αυτή η πεποίθηση που είχε, δεν μπορώ να καταλάβω. Γράφτηκαν στην Ακρόπολη το 1966. Ουδέποτε διαψεύθηκαν. Τα έγραψε ο ίδιος ο Γαρουφαλιάς. Ο Γαρουφαλιάς ο ίδιος τα έγραψε. Τις συνομιλίες που είχε με τον Μακάριο. Που είχε φτάσει μέχρι ο Μακάριος να ειδοποιήσει το Σπύρο Κυπριανό, που ήταν υπουργός εξωτερικών και ήταν στην Αγγλία, γύρνα γιατί κάνουμε την Ένωση. Ανακοινώσουμε την Ένωση. Και όταν μίλησε με τον Ανδρέα Παπανδρέου, ξαφνικά δεν τούμπα το πράγμα. Το μαθαίνει και ο κύριος Παπανδρέου, δίνει εντολή στον Γαρουφαλιά να γυρίσει πίσω. Και ο Γαρουφαλιάς, παρά τα αυτά, επειδή ήταν πολύ πορωμένος με το θέμα της Ένωσης, κάνει μια τελευταία προσπάθεια. Και τι του λέει ο Μακάριος? Θα μπορούσα τουλάχιστον να γίνω αντιβασιλέας. Μα πώς? Δεν προκύπτει το Σύνταγμα αυτό. Αυτό που απάντησε. Και το αντιτείνει ο Μακάριος. Μα ο Δαμασκηνός
Του λέει ο Δαμασκηνός, έγινε τότε ελήψη του βασιλέως. Γιατί ο βασιλέας ήταν ακόμα στην Μέση Ανατολή. Ο Μακάριος είχε την μεγάλη ατυχία να μην έχει σοβαρούς συμβούλους. Δηλαδή δεν είχε γύρω του σοβαρούς συμβούλους που να φρενάρουν την εγωπάθεια και την αρχομανία του και να του δείξουν τους κινδύνους που υπάρχουν και για τον ίδιο ακόμα. Αυτές οι κινήσεις και οι πράξεις που κάνει. Πρώτον, το γεγονός ότι δημιουργήθηκε ένα εσωτερικό μέτωπο με την έννοια του διχασμού. Η ΕΟΚΑΒ γιατί δημιουργήθηκε? Δημιουργήθηκε γιατί πλέον με πολιτικά μέσα δεν ήταν δυνατόν να αντιπαρατεθείς με τον Μακάριο. Και να προχωρήσεις στην Ένωση. Δεν μπορούσες, ρε παιδί μου, δεν υπήρχε τρόπος. Εγώ είμαι υπερασπιστής της Ένωσης. Σήμερα που μιλάμε, εν έτη 2023, μπορώ να κάνω ένα κόμμα και να κατέβω, να κάνω ομιλίες, να κάνω τέτοια, άσχετα αν με πλησιάσει κανένας ή δεν με πλησιάσει. Ή αν θα έχω 10 ακροατές ή δεν θα έχω. Ή έναν ψηφοφόρο ή δεν θα έχω κανένα. Έχω αυτό το δικαίωμα. Να βγω και να κάνω ένα κόμμα υπέρ της Ένωσης. Έχω μία... Τότε δεν είχες αυτό το δικαίωμα. Λοιπόν, από τη στιγμή που χάθηκε αυτό το δικαίωμα και φάνηκε από τις εκλογές και με την περίπτωση του Ευδόκα, αλλά και με το γεγονός ότι δεν βρέθηκε κανένας αντιποψήφιος, αυτός ήταν και ένας λόγος που το 1971 έγινε η ΕΟΚΑΒ. Έχουμε το εφεδρικό, έχουμε ομάδα Γιορκάτζη, έχουμε ομάδα, έχω ακούσει, Λυσαρίδη. Η Ακελική, και κάπου υπάρχει μια ιστορία με τα όπλα. Γιατί αυτές οι οργανώσεις ήταν νόμιμες παράνομες και κάνανε και παρέλαση κιόλας αυτές οι οργανώσεις, από ό,τι έχω δει φωτογραφίες, και γιατί η άλλη οργάνωση ήταν παράνομη. Τι μπάχαλο είναι αυτό? Γιατί υπάρχει ένα μεγάλο μπάχαλο στην Κύπρο. Η μεν ήταν με το Μακάριο, η δε ήταν εναντίον του Μακάριου. Γι' αυτό ήταν παράνομο. Αλλά που εμφανίζονται, άμα θα δεις, όταν βγάζουν και θέλουν να μιλήσει κάποιος υπέρ του Μακαρίου ή οτιδήποτε, δεν θα βγάλει κάποιον να... Εντάξει, εμφανίζονται που και που κάποιο Ευρυβιάδης, κάποιοι άνθρωποι του πνεύματος ή δημοσιογράφοι, που οι άνθρωποι είναι μακαριακοί. Εντάξει. Αλλά κατά βάση, όσοι θέλουν να βγάλουν κάποιους να υπερασπιστούν με τα μανίας το Μακάριο, αυτούς που βγάζουν είναι πρώην άνδρες του εφεδρικού. Εντάξει. Γιατί αυτοί ήταν στην ουσία οι Ηρακλής του καθεστώτος. Αυτοί ήταν. Και τους χρησιμοποίησε ο Μακάριος σαν αντίπαλο δέος στην εθνική φρουρά που την έβλεπε ανταγωνιστικά, το επαναλαμβάνω. Την έβλεπε σαν μια μόνιμη πηγή κινδύνου για το καθεστώς, για τη δική του παντοκρατορία. Πώς οι Κύπροι πολέμησαν? Στην ουσία, οι υπολογισμοί που έχω κάνει, στην καλύτερη περίπτωση ήταν κάτι πάνω από 2.500. Υπήρχαν παραδείγματος χάρη μονάδα που ήταν στο Ριζοκάρπασο, η οποία δεν την έστειλε κανένας να πάει να πολεμήσει. Υπήρχαν μονάδες που τις κρατήσαν εγκλωβισμένες το ΓΕΒ και δεν τις έστειλαν να πολεμήσουν. Εντάξει, δεν θέλω να είμαι δίκαιος. Αλλά υπήρξαν και μονάδες επιστρατεύσεως που πετάξαν τα όπλα και φύγανε. Υπήρξαν μονάδες που ήταν καθαρά από ακελικούς κατά σύμπτωση και που λέγανε εσείς τους φεράτε, εσείς θα τους πολεμήσετε. Εντάξει, εννοώντας τους Τούρκους. Στους άλλους. Είχαν γίνει κάποια δικαστήρια στην Κύπρο, νομίζω, από κάποιους πολύ γνωστούς που είχαν πει αυτή την κουβέντα, λέει, είχαν πάει στα δικαστήρια. Δεν ξέρω αν κάνω λάθος. Υπάρχει στο βιβλίο του Κελέση, ο οποίος ήταν στρατιώτης του 251. Υπάρχει μαρτυρία του Κώστα του Σανταμά, που σαν ανθιπολόγαγος του μηχανικού έξω από το τέμπλος μάζεψαν ένα φορτηγό όπλα, έτσι, πεταμένα όπλα. Δηλαδή, εντάξει, είναι εύκολο να πεις ότι απόδειξε το, πήγαινε, θα σου κάνω μήνυση, ξέρω εγώ, πήγαινε, απόδειξε το. Υπάρχουν μαρτυρίες. Υπάρχουν μαρτυρίες και ακελικών, οι οποίοι πολέμησαν. Εντάξει, δεν λέμε συλλήβδη, οι ακελικοί δεν πολέμησαν, όπως και υπήρχαν και αυτοί που κάνανε
Ελληναράδες και την κοπανίσανε και πήγαν στο Τρόδος με τις οικογένειες. Δηλαδή θέλω να είμαι δίκαιος. Δεν θέλω να μπω στη διαδικασία λόγω της ας το πούμε της πολιτικής τους τοποθέτησης να τους χαρακτηρίσω για τη στάση τους στον πόλεμο. Όχι. Όμως κατά βάση είναι γεγονότα αυτά. Είναι δεδομένα αυτά. Δηλαδή, εγώ λέω εντάξει, δεν έχουν δίκιο αυτοί που κάνουν αυτές τις υπολογισμούς. Δηλαδή 50.000 και 12.000, 62.000. Πού ήταν αυτοί οι 62.000? Πού ήταν αυτοί? Μεταξύ βγαίνουν κατά καιρούς και λένε ότι οι διάφοροι Κύπροι... Δεν είχαν όπλα, λέει. Παράδειγμα, 301 το τάγμα. Φέρνω ένα παράδειγμα. Ήταν στον Άγιο Ερμόλαο και έπρεπε να βοηθήσει την Ελβίκ, παραδείγματος χάρη, στην επίθεση της στο Κιόνελι. Η λοχαγή της όλη ήταν λοχαγή του εφεδρικού. Όλοι την κοπανίσαν. Αν εξαιρέσεις το Παπακώστα, ξέρω εγώ, και ενδεχόμενα τον Αχιλλίδη, όλοι οι άλλοι την κοπανίσαν. Δηλαδή, τι θέλουν να πούμε? Να μπούμε ξεχωριστά στο κάθε ένα τάγμα ξεχωριστά? Υπήρχαν και τάγματα που ήταν οι Ελλαδίτες, οι οποίοι και αυτοί κάνανε και αυτοί την τέτοια τους. Το 361 παραδείγματος χάρη. Ας πούμε, να πούμε τις αλήθειες, ρε παιδιά. Ας πούμε, κάπου περάσαμε 50 χρόνια. Έχω με ερώτηση. Κοίταξε, να σου πω κάτι. Ρώτησε για τον Καλεντερίδη και τα 13 περιστέρια. Τι βρήκανε, δεν βρήκανε? Ο Καλεντερίδης λέει ότι δεν υπάρχουν. Δεν υπήρξαν, δεν υπάρχουν. Δηλαδή, λέει την επίσημη εκδοχή της ΑΕΠ. Εσύ τι μπορείς να πεις? Εγώ πιστεύω ότι υπάρχει μέρος αλήθειας, γιατί το έχει δεχθεί η Τσουδερού απέναντι στη Μέρη την Κουρούπη. Σε έχει πει, ξέρω, όταν ήταν υπουργός εξωτερικών η Τσουδερού, υφυπουργός μάλλον, αν θυμάμαι καλά, επί κυβερνήσεως Μητσοτάκη, τότε το 1990-1992 που ήταν η κυβέρνηση Μητσοτάκη, είπε, ξέρω, έχουμε πληροφορήσει ότι ο άντρας σου ζει. Είχε πει τις μέρες της Κουρούπη. Λοιπόν, βέβαια δεν γνωρίζω αν όλα αυτά τα οποία αναφέρονται είναι αλήθεια ή οτιδήποτε άλλο. Αλλά θεωρώ ότι έχει παιχτεί πολύ μεγάλο παιχνίδι με τους αγνοούμενους και τώρα παίζεται ακόμα μεγαλύτερο, γιατί δεν μπορείς να ταυτοποιείς κάποιον από την επιγονατίδα και να θεωρείς ότι αυτός είναι νεκρός. Δηλαδή βρίσκεις την επιγονατίδα κάποιου τώρα, κάπου μέσα σε ένα ομαδικό τάφο. Ναι, και οι συγγενείς όμως το δέχονται ή... Κοίταξε να δεις, για τους συγγενείς είναι λυτρωτικό. Ξέρεις, είναι τώρα 49 χρόνια να περιμένεις να ακούσεις κάτι για τον άνθρωπό σου. Κάποια στιγμή σου λέει, βρήκαμε αυτό, είναι νεκρός. Το παίρνεις και εσύ απόφαση. Καταλαβες. Εγώ δεν θα μπω σε αυτή τη διαδικασία, και γιατί μπορώ να μπω όταν υπάρχει θέμα ιδιοτέλειας. Εντάξει. Ήθελα να καταλήξω. Αν το δέχονται μαζί με ένα... Κοίταξε, αυτοί είναι πιο εύκολοι να το δεχτούν. Να σου πω κάτι, αυτοί είναι πονεμένοι, είναι κουρασμένοι. Μόνο κάποιοι οι οποίοι έχουν ακόμα πολύ τσαγανό πάνω τους, λένε όχι, αν δεν μου φέρετε σοβαρά στοιχεία, εγώ δεν το δέχομαι. Με μια επιγονατίδα ή με ένα δάχτυλο, δεν μπορώ να πω ότι ο άνθρωπος μου είναι νεκρός. Εντάξει. Εκτός αν φαίνεται ότι υπάρχει μια σπουδή, πρόσεξε τάσου. Φαίνεται ότι υπάρχει μια σπουδή εν ώψη λύσης να προσπαθούν να ταυτοποιούν συνέχεια. Δηλαδή, βρήκαμε μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα όσους δεν είχαμε βρει μέσα σε δεκαετίες. Το μνημόσυνο φέραν τα κόκαλα. Το μνημόσυνο τα κόκαλα. Και λέω, ρε γάμοτο, έχει πάει αυτή η ιστορία από το 16-17 μέχρι και το καλοκαίρι. Κάθε καλοκαίρι, Ιούλιο-Αύγουστο. Πώς γίνεται αυτό, δεν ξέρω. Δεν μπορώ να δώσω εξηγήσεις σε αυτά τα πράγματα, δηλαδή απλώς σκέψεις μπορώ να κάνω, τις οποίες αντιλαμβάνεσαι πάνω κάτω τι είναι, αλλά προτιμώ να τις κρατήσω για τον εαυτό μου. Απλούστατα θεωρώ ότι υπάρχει μια ιδιαίτερη σπουδή, ευαισθησία, πες το πώς θέλεις, σε μια προσήλωση να βρεθούν περισσότεροι δυνατοί αγνοού εν ώψη της λύσης, την οποία προετοιμάζω. Γιατί λύση δεν μπορεί να γίνει όσο υπάρχει το αγκάθι των αγνοωμένων. Και ο νοόν νοήτο και ο μη νοόν ανοήτο. Καιρός να γράψεις ένα τελευταίο βιβλίο πάνω στο θέμα Κύπρος, με αυτά που δεν μπορείς να εκδώσεις τώρα και να το εκδώσεις μετά από 40 χρόνια. μόνο έτσι. Κοίταξε, ας σου πω κάτι, είπαμε πολλά σήμερα και θέλω να το διευκρινίσω. Πολλά από αυτά έχουν αποδειχθεί.
Πολλά αποδεικνύονται και πολλά μπορούν να αποδειχθούν μέσω κοπιωδών προσπαθειών. Δεν θα πω πολλά πράγματα τα οποία τα γνωρίζω, είμαι πεπισμένος για αυτά, αλλά δεν μπορώ να τα αποδείξω. Γιατί πάντα υπάρχει η ιδιοτέλεια η οποία καραδοκεί και λέει ότι φίλε είσαι αντιμακαριακός. Όχι, δεν είμαι ούτε αντιμακαριακός, ούτε φιλογρυβικός, είμαι φιλαλήθης. Αγαπώ την αλήθεια. Όπου ο Γρήβας έχει κάνει λάθος, το έχω πει. Όπου ο Παπαδόπουλος έκανε λάθος, το έχω πει. Όπου πρόδωσε ο Ιωαννίδης, το έχω πει. Όπου θεωρώ ότι πρόδωσε κατά την άποψή μου ο Μακάριος για προσωπικούς του λόγους, το έχω πει. Όπου πρόδωσε ο πάλι το έχω πει. Με βρίζουν οι πάντες, ο καθένας υπερασπιζόμενος τη δική του Ιερή Αγελάδα. Εγώ επειδή δεν έχω σχέση με τα βοηδή, δεν θεωρώ ότι έχω σχέση με τα βοηδή, δεν με ενδιαφέρουν οι ιερές Αγελάδες. Εγώ προτιμώ τα καθαρό εμάλογα. Τίποτα άλλο. Λοιπόν, έχω άλλες 150, έχει περάσει η ώρα. Είναι μεγάλες, γίνεται αυτή η συνέντευξη γιατί ξέρεις πολλά και όχι απλά ξέρεις πολλά γιατί λέμε αυτός ξέρει πολλά, ξέρεις πολλά γιατί τα αποδεικνύεις ό,τι έχεις να πεις. Ό,τι δεν αποδεικνύεται το εξήγησες. Κοίταξε, οτιδήποτε έχει υποθεί σαν πηγή στο παρελθόν και έχει αποδειχθεί, όπως πάλι μόλις κάνει τα βιβλία του Παπαγεωργίου, του Σπύρου, του Αΐμνηστου, τον οποίο τον είχα γνωρίσει. Όπως υπάρχουν βιβλία άλλων, έχουν γίνει πολύ μεγάλες μελέτες ανθρώπων του εξωτερικού. Όλα αυτά μπήκανε σε μία τάξη μέσα στο μυαλό μου και με οδήγησαν σε αυτή την αντίποση και αντίληψη που έχω για το Κυπριακό. Θα θέλω να κλείσω λέγοντας το εξής, ότι πριν μερικά χρόνια, με πρωτοβουλία του τότε αρχηγού της Εθνικής Φουράς, του Αντιστάρατη Γουηλία Λεοντάρη, έγινε μια επιτροπή, η οποία αποτελείται από ιστορικούς, αξιωματικούς της Εθνικής Φουράς, δημοσιογράφους, ανθρώπους που γνώριζαν πρόσωπα και πράγματα. Και με βάση τα αρχεία της Εθνικής Φουράς φτιάχτηκε ένα βιβλίο, το οποίο ήταν τα συμπεράσματα πάνω στο 1974. Έχω την εξαιρετική χαρά και τιμή να μου έχουν πει αξιωματικοί, τα συμπεράσματα μου το δώσαν τιμή σε ένα και μου δώσαν και εμένα ένα αντίγραφο. Δεν δόθηκε στην δημοσιότητα αυτό το βιβλίο, ήταν μόνο για τα στελέχη της Εθνικής Φουράς. Λοιπόν, έχω τη χαρά και την τιμή να μου έχουν πει στελέχη της Εθνικής Φουράς, χωρίς να ξέρω και από τα ανώτατα κλιμάκια, ότι μπράβο Δημητριάδη, έφτασες περίπου στο 90% στα δικά μας συμπεράσματα. Μπράβο. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι χρησιμοποίησαμε ίδια αρχεία, έτσι, σε μεγάλο βαθμό, και η διαφορά μας έγκυται στο ότι εγώ έκανα και πολιτικές επισημάνσεις, που η Εθνική Φρουρά δεν θεώρησε ότι εντέλεται να κάνει κάτι τέτοιο, ήθελε να βγάλει τα συμπεράσματά της με βάση τα στρατιωτικά γεγονότα. Εντάξει, εγώ σου λέω και το 90% ας πούμε μερικοί ότι υπερβάλλουν, έστω και κατά 70-75% αν συνέπιπταν και συμπίπτουν τα δικά μου συμπεράσματα όπως έχουν καταχωρηθεί στα βιβλία μου με αυτό το βιβλίο της Εθνικής Φουράς, θεωρώ ότι έχω προσφέρει μια υπηρεσία προς την πατρίδα μου. Τίποτα παραπάνω. Εγώ αύριο, μεθαύριο, ελπίζω μετά από αρκετά χρόνια θα φύγω, θα έχουν μείνει τα βιβλία μου για να είναι μια βάση για τον ερευνητή του μέλλοντος. Να έχει δηλαδή από κάπου να ξεκινήσει. Δυστυχώς, εγώ όταν ξεκίνησα το 84, τέλειο 84, αρχές 85, το μόνο βιβλίο που είχε κυκλοφορήσει τότε για το Κυπριακό ήταν του Μούσκου η Απόβαση, που μας την είχαν πουλήσει στο σχολείο.
είχε έρθει ο φουκαράς ο Μούσκος και πουλάγε ένα βιβλίο. Και μάθαμε 5 πραγματάκια για την απόβαση. Μη φανταστείς, λεπτομέρειες και τέτοια, βιαιότητες των Τούρκων και ότι φάνηκαν οι στρατιώτες και που πήγανε και αυτό. Τίποτα. Δεν είχαμε στοιχεία. Δεν είχαμε στοιχεία τότε. Δεν είχαμε στοιχεία. Έπρεπε να ψάξουμε. Και ήμασταν και έρμεο του κάθε ντουφεκαλεύρη ψεύτη στις πλήστες των περιπτώσεων λιποτάκτη που μας έλεγε ιστορίες και μας είχε βάλει σε μια διαδικασία να ψάχνουμε να βρούμε το ανύπαρκτο. Πρέπει να έχεις σκίσει πολλές σελίδες εσύ και πολλές μαρτυρίες. Ξέρεις τι είναι να κάνεις 10 προσπάθειες για ραντεβού, εγώ από την Ελλάδα, αυτό στην Κύπρο, να το συναντήσεις και να του λες τον άλλο μήνα θα κατέβω, να συναντηθούμε. Ναι, του κλείνες ραντεβού, δεν ερχόταν. Του ξανά κάνεις πάλι. Γιατί ήταν λοχαγός, ξέρω εγώ, και ήταν στις μάχες εκεί πέρα στην Παχία μου και ξέρω εγώ που οι Τούρκοι πήραν τα πάνω τους και περικυκλώσανε τη μια μιλιά και σπάσανε το... Τέλος πάντων, να μην σου λέω λεπτομέρειες και να κάνεις δεύτερη προσπάθεια γιατί κάποιος σου είπε ότι αυτός ξέρει ποιος έκανε τι και ξέρω εγώ. Κάνεις τρίτη προσπάθεια, έρχεται, υποτίθεται να του κάνεις και το τραπέζι και πάνω μεταξύ τύρου και αγλαδιού να σου λέει αυτό εκεί και ξαφνικά να εμφανίζεται κάποιος και να τον πιάνει από τον νόμο και να του λέει τι λες ρε. Εσύ σου έστειλε σε όλο τον πόλεμο. Δηλαδή μου λέει ο άλλος εγώ που πολέμησα και έλεγα πες μας και εσύ το παραμύθι σου. Το έλεγα από αγανάκτηση. Και πολλές φορές απευθυνόμουν σε ανθρώπους που πραγματικά είχαν πολεμήσει και ήταν προσβλητικό και νιώθω άσχημα γι' αυτό. Αλλά είχα και εγώ αγανακτήσει. Τράβηξε πολλά. Όλοι οι πολεμιστές. Πρόσεξε, ο στρατηγός ο Μπίκος είπε όταν όλοι πήγαν να τους ξεπλύνουν στην κολυμβήθα του Σιλοάμ με τη μεταπολίτευση, πήγαν να βγάλουν ένα παράσημο Ανδρείας ή εξαιρέτων πράξεων, σκεφτόντουσαν τότε τι θα κάνουν, για 2.500 στρατιωτικούς Ελλαδίτες από το ελληνικό κράτος. Και βγήκε ο Μπίκος και είπε δεν το δέχομαι. Και δεν το δέχομαι γιατί θεωρώ αδιανόητο με 2.500 ήρωες να χάσουμε το μισό νησί. Γιατί εκεί το ελληνικό κράτος τι σκόπευε. Σκόπευε να βάλει και τους ήρωες, να βάλει και τους ντουφεκαλεύριδες, να βάλει και τους αυτούς που βοηθήσαν στην προδοσία, να τους ξεπλύνει όλους σε μια κολυμβήθα του Σιλοάμ. Κατάλαβες. Και έτσι εγκαταλείφθηκε αυτό το σχέδιο. Κατάλαβα. Αλλά με αυτό εδώ την πληρώσανε και αυτοί που πραγματικά πολέμησαν. Δηλαδή αυτό ο φίλος μου ο τέτοιος ο Βαγγέλης ο Μπλαουδάκης και σαν τον Μπλαουδάκη πολεμήσαν στη μάχη της Ερδίκ και προτάθηκαν από τον λοχαγό τους τον Αείμνηστο, τον Λούι, τον Ιωαννίδη ή από άλλους λόγους να πάρουν παράσημα, να πάρουν μετάλλια Ανδρείας, δεν δόθηκαν ποτέ αυτά. Στον Μπικάκι δεν δόθηκαν ποτέ αυτά. Και γιατί δεν δόθηκαν? Γιατί είχαν σκεφτεί ή όλοι ή κανένας. Κάπως έτσι. Κατάλαβες. Λοιπόν, φίλε μου, φτάσαμε στο τέλος. Ευτυχώς, δόξα τω Θεώ. Φτάσαμε στο τέλος. Μεγάλη χάρη σου, έτσι, δεν στο λέω αλλά μεγάλη χάρη σου. Δεν θα έμπαινα ποτέ στη διαδικασία να ξεκινήσω να ξαναλέω πάλι πράγματα τα οποία εμένα με πειράζουν προσωπικά. Γιατί, και δεν ήθελα να αγγίξω το 74 ως 74 ακριβώς τη χρονιά αυτή. Ήθελα να πάω από πίσω για να μάθει ο κόσμος τι γινόταν. Ποια ήταν η πραγματικότητα, πώς ζούσανε και τι έκανε ο καθένας. Γιατί νομίζουν όλοι ότι υπήρχε μια γενικότερη ευημερία στο νησί από ότι... Ευημερία υπήρχε και υπάρχει και τώρα και ενδεχόμενα ακόμα και λύση. Με το να τουρκοποιηθεί το νησί πάλι θα υπάρχει ευημερία. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Άλλο τα ριάλια στην Μπούγκα που λένε οι Κυπραίοι εδώ και άλλο. Ναι, εντάξει, αλλά φαίνεται ότι εδώ υπήρχαν στο νησί τότε, εδώ μιλάμε για συμμορίες, για πολλά πράγματα. Ήταν ένας χαμός, ένας πανικός. 100 θύλακες δεξιά-αριστερά τουρκικοί, δεν μπορούσε να πάει κανείς για να πας από τη Λευκοσία στην Κερίνια. Στην Κερίνια δεν μπορούσε να πας, έπρεπε να πας. Δηλαδή από τον κεντρικό δρόμο δεν μπορούσε να πας, θα πήγαινες από τη Βασίλεια, θα πήγαινες δηλαδή αλάργα. Ναι, σταματάγαν οι Τούρκοι να κάνουν έλεγχο, άρα δεν υπήρχε... Ή θα πήγαινες με το κομβόι του ΟΗΕ. Λοιπόν, αυτά κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι. Θα προσπαθήσω να ανανεώσω το ραντεβού με τον Δημητριάδη, τον κύριο Δημητριάδη, τον Κώστα, τον φίλο. Δύσκολα, αλλά μια-δυο εκπομπές
μπορεί να μου κάνει τη χάρη. Μπορεί, τον άλλο μήνα. 2 εκπομπές. Γιατί θέλουμε και το 22. Το 22 είναι πράγματα που το 22 είναι κάτι το οποίο δεν το γνωρίζει ο κόσμος γενικότερα. Τι έχει γίνει το 22. Και για να φτάσουμε... Εκεί φυσικά, γιατί τις εποχές που κυβέρνησαν οι βασιλείς, τις εποχές που κυβέρνησαν οι βασιλείς και κατά βάση τη δεξιά παράταξη, ο βασιλιάς δεν έφταιγε σε τίποτα και για όλα έφταιγε ο Βενιζέλος. Την εποχή που κυβέρνησαν οι δημοκράτες, για όλα έφταιγε ο βασιλιάς και δεν έφταιγε σε τίποτα ο Βενιζέλος. Αντιλαμβάνεσαι ότι και εκεί έγινε λοιπόν, τώρα να δεις. Ευχαριστώ πολύ και πάλι. Καλή σου νύχτα, καλή μου μέρα σε μένα. Καλό βράδυ. Να είσαι καλά, Τάσο μου. Χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε.